παραθυράκια. Γιατί μου βγάζει παραθυράκια? Καλησπέρα. Μισό λεπτάκι να βγάλω τα παραθυράκια εδώ πέρα. Εδώ. Ωραία, τέλεια. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα Άλεξ, Μίτσι, αν διαβάζω καλά. Στη Χρύσα, Ευαγγελία, Σόνη, Μάριε, Σελήνη μου γλυκιά. Τι κάνετε παιδιά, καλησπέρα, καλησπέρα. Μελπομένη, καλησπέρα σε όσους μπαίνουνε. Αυτή είναι μια πολύ διαφορετική εκπομπή. Καλησπέρα Χρύσα μου. Λοιπόν, γεια σου Γέ μου. Λοιπόν, γεια σου Γιάννη. Λοιπόν, αυτή η εκπομπή μας έχετε δει και στο Oracle Whispers. Αν έχω φοβηθεί ποτέ όταν έκανες έρευνα? Έχω φοβηθεί. Άνθρωπος είμαι, είναι λογικό να έχω φοβηθεί κι εγώ σε κάποιες έρευνες. Λοιπόν, έχω δύο προφίλ στο TikTok. Έχω το Oracle Whispers που κάνουμε θεματικές με το Στέλιο κάθε Παρασκευή και μιλάμε για διάφορα θέματα ανά τον κόσμο. Λοιπόν, και σε αυτό εδώ πέρα θα είναι καθαρά με μεταφυσικές εμπειρίες, παραφυσικές εμπειρίες, εμπειρίες πάνω στον αποκρυφισμό, διάφορα δηλαδή, και θα κάθομαι κάθε ιστορία, γιατί τι γίνεται. Ο κόσμος θα μου στέλνει τις ιστορίες τους, μου έχουν στείλει αυτή τη στιγμή, μπροστά μου έχω 11-12 ιστορίες να σας διαβάσω σήμερα, τις οποίες την κάθε ιστορία που θα διαβάσω θα σας εξηγώ και τι νιώθω εγώ, τι μπορεί να είναι, λόγω και της ιδιότητας που έχω. Λοιπόν, καλησπέρα Ραφαέλα μου, καλησπέρα. Καλησπέρα Λίκη μου. Λοιπόν, τώρα ξεκινήσουμε. Σιγά σιγά, δώστε μου ένα λεπτάκι να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, γιατί κάποιος με ρώτησε σε ποιες έρευνες έχω φοβηθεί. Έχω φοβηθεί και στο εξωτερικού, έχω φοβηθεί και εδώ, σε κάποιες έρευνες. Όχι πολλές, έχω κάνει πάρα πολλές έρευνες στη ζωή μου. Είναι 3, 4, 5 μετρημένες στα δάχτυλα. Καλησπέρα Μαρίνα μου. Έμα. Λοιπόν, στείλε μου ένα προσωπικό. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εδώ στο Κάθριν Σόριλος. Στείλε μου σε παρακαλώ ένα προσωπικό. Θα ήθελα πάρα πολύ να εξερευνήσω ένα τέτοιο μέρος. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάω. Λοιπόν, ιστορία πρώτη. Να ξέρετε ότι οι ιστορίες σας που θα έρχονται και τα μηνύματα που θα μου γράφετε για τις ερωτήσεις που έχετε θα είναι ανώνυμες. Δεν θα βγάζω το όνομα του καθενός εδώ πέρα. Λοιπόν, για, πώς το λένε αυτό τα records, ξέχασα. Κόλλησε στο μυαλό μου τώρα, δεν μπορώ να θυμηθώ. Δεν σου αφήνει να στείλεις. Λοιπόν, γιατί... Πνευματικά δικαιώματα. Μπράβο ρε Σελήνη, έχω και σένα, ναι. Μπράβο ρε Σελήνη. Θα με βρεις και εκεί. Μπράβο. Λοιπόν, για πνευματικά δικαιώματα. Δεν λέμε τα ονόματα των ανθρώπων που στέλνουνε. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ξέρω ότι είναι μέσα και παρακολουθούν όμως. Πρώτη ιστορία. Αποφεύγω να φοράω ρούχα άλλων ανθρώπων για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι ότι συχαίνομαι όσο και αν τα ρούχα έχουν πληθεί και στον κλίβανο, που ισχύει αυτό, να έχουν μπει, και ο δεύτερος και ο πιο σημαντικός που με έχει στιγματίσει είναι αυτός που θα σας περιγράψω. Πριν πολλά χρόνια είχα πάει σε ένα ελληνικό νησί στη Ρόδο. Είχα πάρει μαζί μου ελαφριά ρούχα, αλλά τα βράδια έκανε κρύο και πήγα να αγοράσω μία ζακέτα.
για να μην κρυώνω. Αλλά μία φίλη που ήμασταν μαζί παρέα, επέμενε να μου δώσει ένα από τα δικά της, όπως μου είπε τότε, μπουφάν. Καλησπέρα παπαρούνα μου. Καλησπέρα Paranormal Familia. Δέχτηκα εγώ πριν φύγω, πήγα να της το επιστρέψω, αλλά μου είπε να το κρατήσω και πως ήταν μιας φίλης της η οποία είχε φύγει από τη ζωή και η μητέρα της νεκρής το είχε δώσει σε αυτήν. Ανατρίχιασα, άφησα το μπουφάν και επέστρεψα Αθήνα. 3 μέρες μετά ανέβασα πυρετό, ξαφνικά αρρώστησα πολύ βαριά, σε σημείο να μεταφορθώ στο νοσοκομείο. Εκεί έχασα τις αισθήσεις μου, έφυγα για λίγο, σταμάτησε δηλαδή η καρδιά μου να χτυπά και με επανέφεραν οι γιατροί μετά. Δεν ξέρω αν είχε σχέση με το μπουφάν της συγχωρεμένης κοπέλας, αλλά εγώ από τότε μεταχειρισμένα ρούχα δεν ξαναφοράω, ούτε αξεσουάρ. Γενικά ούτε αντικείμενα παλιά. Πρόσφατα είδα ένα post σε μία ομάδα σχετικά με την ενέργεια ρούχων και αντικειμένων παλιά και ήρθε στο μυαλό μου αυτό το περιστατικό και ήθελα να σας το γράψω. Θεωρούνται τα αντικείμενα, ιδιαίτερα αυτά που ανήκουν σε κάποιον που έφυγε ξαφνικά, φορτισμένα με συγκεκριμένη πρόθεση? Ήταν η ερώτηση της κοπέλας. Λοιπόν, πάμε λίγο να το αναλύσουμε τώρα αυτό. Θα με έχετε ακούσει σε πολλά live. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν. Με έχετε ακούσει σε πολλά live που λέω ότι Τσικαλόκα δεν νομίζω να της το έδωσε επίτηδες. Μπορεί να ήθελε να το διώξει από πάνω της, έτσι. Να το δώσει, να φύγει. Μπορεί η κοπέλα αυτή που της έδωσε τη ζακέτα να θεώρησε ότι αυτή η ζακέτα κουβαλάει κατάρα πάνω της, έτσι. Λοιπόν, εγώ μίλησα με την κοπέλα. Καλησπέρα Εύα μου. Λοιπόν, ρούχα, παπούτσια, αντικείμενα, κρεβάτια που το κάνουμε και στο εξωτερικό πάρα πολύ αυτό, που πάνε και παίρνουν, καλησπέρα Φέδρα μου, ειδικά στο εξωτερικό και στην Αγγλία και στη Σκωτία, παίρνουν κρεβάτια επιπλά μεταχειρισμένα. Δεν ξέρεις ποιος έχει κάτσει σε αυτά, τι υπογραφή μπορεί να έχουν αφήσει ενεργειακή, αν έχουν τσακωθεί, αν έχουν χτυπηθεί, αν έχουν κλάψει πάνω σε αυτό το κρεβάτι, σε αυτό το καναπέ. Δηλαδή, θεωρώ ότι όλα τα αντικείμενα, ρούχα, παπούτσια, είναι σφουγγάρια. Για μένα είναι σφουγγάρια. Λειτουργούν σαν σφουγγάρια γιατί εγκλωβίζουν τη δόνηση του κατόχου και την πράξη που γίνεται. Λοιπόν, δηλαδή, αν σε ένα κρεβάτι έχεις πάρει ένα second hand κρεβάτι με το στρώμα που είναι second hand και εξαπλώσεις πάνω σε αυτό με τον άνθρωπό σου, σας το λέω εκ πείρας αυτό γιατί το έκανα όταν ήμασταν εξωτερικό. Αγοράσαμε κι εμείς ένα κρεβάτι με στρώμα, το οποίο παρόλο που ήταν καθαρό, το πέρασα από βιολογικό καθαρισμό κτλ. Λοιπόν, αυτό είχε το αποτύπωμα το ενεργειακό, το τι μπορούσε να έχει συμβεί σε αυτό το ζευγάρι που είχε αυτό το κρεβάτι. Και όντως, εκείνη την εποχή, με τον Στέλιο, σας λέω παραδείγματα δικά μου, ήμασταν στο τσακωμό, στο να χωρίσουμε. Αμέσως κατάλαβα ότι έχει να κάνει με το κρεβάτι, με το στρώμα. Άλλαξα το στρώμα, το πέταξα, δηλαδή πήρα καινούργιο στρώμα και αμέσως ηρεμήσαμε. Στην περίπτωση τώρα της κοπέλας, έχουμε και λέμε. Εγώ όταν μίλησα με αυτή την κοπέλα, τη ρώτησα, της είπα δηλαδή, της λέω, η κοπέλα αυτή είχε κάποια αρρώστια, δεν θα πω τι αρρώστια, την είδα, και πέθανε, από την κακιά αρρώστια, και πέθανε από καρδιά. Έδωσε η καρδιά της. Γι' αυτό και η κοπέλα αυτή ένιωσε. Γιατί η κοπέλα που πέθανε, γιατί μου είπε μετά την ιστορία, γιατί έπρεπε να τη ρωτήσω, η κοπέλα αυτή πέθανε από την κακιά αρρώστια, αλλά σήκωσε πυρετό, πήγε στο νοσοκομείο, σταμάτησε η καρδιά της, πέθανε. Αυτό το μπουφάν ήταν το αγαπημένο της μπουφάν της κοπέλας της συγχωρεμένης. Ήταν το αγαπημένο της. Λοιπόν, και το φόραγε παντού.
Παντού. Ακόμα και στο νοσοκομείο που πήγε η κοπέλα για τις τελευταίες μέρες της, το φοράγε ακόμα και εκεί, δηλαδή με αυτό το μπουφάν πήγε. Άρα έχουμε και λέμε ότι εκεί πάνω στο το μπουφάν υπάρχει το αποτύπωμά της, το ενεργειακό, το συναισθηματικό, το αποτύπωμα του θανάτου, το αποτύπωμα της αρρώστιας, και η κοπέλα ένιωσε ακριβώς τις τελευταίες στιγμές αυτής της κοπέλας που έφυγε από τη ζωή. Λοιπόν, θα σας δώσω μία συμβολή. Πολλοί μπορεί να ψωνίζετε από ρούχα second hand. Έτσι, το να ρίξει τώρα αλάτι πάνω στο στρώμα είναι λίγο δύσκολο. Εγώ το έκανα. Το έπινα με αλάτι και ξύδι. Δεν δούλεψε. Ναι, είχε ακόμα πολύ βαρύ αποτύπωμα. Και βέβαια δεν μπορούσα να πάω πίσω σε αυτό το second hand και να πω συγχωρείτε, πάνω σε αυτό το κρεβάτι πώς πεθάνανε, τι κάνανε, τσακωνόντουσαν, χτυπιόντουσαν, μαλώνανε, τι κάνανε. Δεν το κάνεις αυτό, σε κοιτάνε καλά σαν τρελή και σου λέει τώρα τι λέει αυτή. Λοιπόν, τα ρούχα, παρόλο που τα περνάνε από κλίβανο, γιατί ξέρω ότι πολλοί κόσμος πάει και αγοράζει ρούχα second hand, γιατί τους αρέσει, τα vintage ρούχα που λέμε, δεν ξέρεις τη στιγμή που αυτός ο άνθρωπος παράτησε αυτό το ρούχο, τι αποτύπωμα μπορεί να έχει πάνω. Παρόλο που το καθαρίζουν έτσι, αν θέλετε τέτοια ρούχα, αν θέλετε τέτοια ρούχα, θα τα βάλετε να τα πλύνετε μέσα στο πλυντήριό σας και θα βάλετε μέσα στη σκόνη σας αλάτι και ξύδι και λεμόνι. Καλησπέρα Ενέσμου, καλησπέρα. Για να καθαριστούν. Εγώ βάζω, ναι, αφήνουν και τα κοσμήματα, θα σου πω και για τα κοσμήματα. Εγώ, επειδή μου έχουν δώσει και εμένα ρούχα, φίλοι μου, κουμπάρι και τα λοιπά, είναι οι άνθρωποι μου, είναι φίλοι μου. Αλλά εντάξει, δεν ξέρω τι μπορεί να εκείνη την ώρα που το φοράγανε, το τι αποτύπωμα αφήσανε πάνω. Πάντα αυτά τα ρούχα, και με τις μικρές μου, όταν ήταν μικρές, ήταν τα μωράκια, μου πεις τώρα τα αθώα μωράκια τι μπορεί να έχει το ένα με το άλλο. Δεν είναι μόνο τα αθώα μωράκια τι μπορεί να έχει με το ένα με το άλλο. Οτιδήποτε μπορεί να τραβήξει την ενέργεια μέσα σε έναν χώρο. Δηλαδή, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Είναι μωρό. Οι γονείς του τσακώνονται και χωρίζουν. Θα τραβήξει το αποτύπωμα. Καταλαβαίνετε πως το εννοώ. Όλα αφήνουν το αποτύπωμά τους. Όλα. Ακόμα και το σεντόνι σου, ακόμα και η πετσέτα που θα σκουπιστείς, όλα. Λοιπόν, έβαζα αλάτι ή ξύδι ή λεμόνι, λεβάντα, αιθέριο έλαιο 5 σταγόνες και 5 σταγόνες αιθέριο έλαιο καμφορά. Τι κάνουν όλα αυτά μαζί? Το ξύδι και το λεμόνι από αρχαιοτά των χρόνων θεωρείται ότι είναι καθαρτικό και φυσικά και ψυχικά και ενεργειακά. Το αλάτι απορροφάει οτιδήποτε αρνητικό και οποιαδήποτε αρνητική ενέργεια. Η καμφορά, η λεβάντα, οτιδήποτε μπορεί να υπάρχει σε χαοτική ενέργεια, το καθαρίζει η λεβάντα, χαοτική ενέργεια. Και όταν λέμε χαοτική ενέργεια εννοούμε τσακωμούς, εντάσεις κτλ. Και η καμφορά τι κάνει? Κάνει πλέγμα. Κάνει ένα αόρατο πλέγμα, το οποίο δεν μπορεί να σχωρίσει τίποτα. Αυτά. Άρα, αν θα παίρνετε τέτοια ρούχα, καλό θα είναι και αντικείμενα, δηλαδή και με τα κοσμήματα και με τα πάντα. Κάποιος ρώτησε για το αυτοκίνητο. Θα βάλεις ένα σπρέι με νερό, εμφιαλωμένο νερό όμως, θα βάλεις σπρέι, νεράκι, θα βάλεις ίσο νερό, ίσο ξύδι, θα βάλεις 3 κουταλιές της σούπας αλάτι, θα βάλεις αιθέριο έλαιο λεβάντα, αιθέριο έλαιο καμφορά από 5 σταγόνες στο καθόνα. Θα ψεκάσεις το αυτοκίνητό σου και μετά θα το πλύνεις. Αυτά. Απλά πράγματα. Πράγματα που έχουμε εμείς στην κουζίνα μας. Δηλαδή, αν το συνδυάσεις τώρα, η καμφορά χρησιμοποιείται για το σκόρο. Ο σκόρος, υποτίθεται, το συγκρίνουν με την ψυχή των ανθρώπων, έτσι. Λοιπόν, το λένε ότι οι σκόροι, οι πεταλούδες της νύχτας.
είναι το παρομοιάζουν σαν την ψυχή του ανθρώπου. Δηλαδή, άμα τα βάλεις κάτω και τα διαβάσεις, όλα κάνουν make sense. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχει, παρακαλώ παιδιά μου, δεν ξέρω αν έχει άλλες ερωτήσεις πιο πάνω. Εσύ την πάτησες με τα χρυσά της πεθερά σου. Μάλιστα, Εύα μου. Λοιπόν, δεν ξέρω αν προλαβαίνω, αν έχετε ερωτήσεις παιδιά, γιατί τα λέω τώρα και φεύγουν τόσο πολύ γρήγορα όλα. Κάτσε να δω αν έχουμε ερωτήσεις. Δεν έχω ερωτήσεις άλλες. Νομίζω ότι τις απάντησα όλες. Στέλιο, έχω τίποτα ερωτήσεις? Να ρωτήσω τη γραμματέα εδώ πέρα, κάτω στον καναπέ. Ωραία, θα κρατάω σημειώσεις. Θα κρατάει σημειώσεις. Το κάνουμε ακόμα και αν τα έχουμε χρησιμοποιήσει αυτά τα ρούχα. Ναι, Βάσο μου, αν μπορείς. Ελίνα μου γλυκιά, Ελίνα μου γλυκιά. Καλησπέρα σας όσους μπαίνουν. Λοιπόν, αυτό το σπελάκι εγώ το όριξα και σε μένα για να κόψω ευκαιριακούς λόρους και αρνητική ενέργεια. Είναι κακό? Όχι, δεν είναι κακό. Είναι προσωρινό όμως, έτσι. Δεν είναι κακό. Φέδρα μου, ρώτα ό,τι θέλεις. Με τα χρυσαφικά τι είπες να κάνουμε? Και τα χρυσαφικά, παιδιά, ό,τι έχουμε σε χρυσαφικό, μπορεί να το βάλεις μέσα σε αλάτο νερό και να βάλεις μερικές σταγόνες εθέριο έλαιο λεβάντα και μερικές σταγόνες εθέριο έλαιο καμφορά και να βάλεις μέσα ε, και ξύδι. Τώρα, αν είναι κάποια κοσμήματα πάρα πολύ λεπτά ή που φοβάστε να χαλάσουν, μπορείτε να έχετε στην κατοχή σας κρυστάλλους. Αμέθιστο, άσπρο χαλαζία, που ο άσπρος χαλαζίας θεωρείται ενισχυτής. Δηλαδή, τα χρυσαφικά μας, τους κρυστάλλους μας, τους προγραμματίζουμε. Όταν πάμε και παίρνουμε κρυστάλλους, θα σας πω γι' αυτό, τους προγραμματίζουμε. Ναι, απάντησα για τα μεταχειρισμένα. Από τη γλωσσοφαγιά που έσπασα το πόδι, τι να την ψεκάσω, ποια τη γλωσσοφαγιά? Λοιπόν, γεια σου Αντωνία μου. Ωραία. Λοιπόν, τα χρυσαφικά, λοιπόν, δεν μπορείς να ψεκάσεις τώρα, Ειρήνη μου, την πεθερά σου. Λίγο δύσκολο. Δεν την ψεκάζουμε την πεθερά. Δεν την ψεκάζουμε. Πέρα από την πλάκα, δεν την ψεκάζουμε. Ψέκασε το σπίτι σου. Ψέκασε με αυτό. Φτιάξε ένα με αυτό που είπα πριν. Μπορείς να... δεν την ψεκάζουμε την πεθερά. Λοιπόν, μπορείς να φτιάξεις ένα μπουκάλι και μέσα σε αυτό το μπουκάλι μπορείς να βάλεις αυτά που είπα. Τα ingredients. Αλάτι, νερό, ξύδι, λεμόνι, εθέριο έλαιο λεβάντα, εθέριο έλαιο καμφορά. Το άλλο που μπορούμε να κάνουμε, παιδιά, αν δεν θέλουμε να χαλάσουμε τα χρυσαφικά μας ή αν είναι πολύτιμη λίθη που φοράμε και δεν θέλουμε να τα χαλάσουμε, μπορούμε να έχουμε πέτρες, κρυστάλλους, αμέθιστο ή άσπρο χαλαζία, τον οποίο τον έχουμε καθαρίσει. Τα έχουμε καθαρίσει πρώτα και θα σας εξηγήσω κάποια στιγμή πώς τα καθαρίζουμε και βάζετε πάνω εκεί τα χρυσαφικά. Λοιπόν, εγώ χρησιμοποίησα λίθους που είχα και έκανα καθαρισμό και μετά ενεργοποίηση. Μπράβο, αγάπη μου. Για πεθερά βάλε όλα αυτά που λέει η Κατερίνα σε ένα μπουκάλι και μετά στο κεφάλι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Επόμενη ερωτορία. Καλησπέρα, Dark Hunters. Λοιπόν, και για έπιπλα, παιδιά, μεταχειρισμένα έπιπλα, μεταχειρισμένα κρεβάτια, μεταχειρισμένες καρέκλες. Ποιος Νίκ ρώτησε, ο δικός μας ο Νίκ, ο Ενές, τι ρώτησε το παιδί μας? Δεν το βλέπω, το χάσα. Αν μπορεί να το ξαναγράψει, καλησπέρα Μαρία μου. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Καλησπέρα, Κουρού. Καλησπέρα. Αν σε περίπτωση ότι κάτι είναι καταραμένο, εκεί τι γίνεται? Ερώτηση του Νίκ. Αν κάτι είναι καταραμένο,
Λοιπόν, εγώ είπα για το μεταχειρισμένο αυτοκίνητο. Αν υπάρχει ένα καταραμένο αντικείμενο, βέβαια ανάλογα πόσο μεγάλο είναι. Αν είναι μικρό, το τυλίγουμε, δεν το πιάνουμε ποτέ με τα χέρια μας. Ποτέ με γυμνά χέρια, παιδιά, γιατί αμέσως έχουμε πάρει το αποτύπωμα. Αμέσως. Στο δικό μας DNA. Μπαμ, εισχωρεί. Μέσα από τους πόρους μας, μέσα από τον υδρότα μας, μέσα από τα χέρια μας. Συνδέεσαι κατευθείαν. Άρα, γάντια, το παίρνεις στο καταραμένο αντικείμενο, το βάζεις σε αλουμινόχαρτο, γιατί το αλουμινόχαρτο τι κάνει? Κάνει αντανάκλαση, είναι σαν καθρέφτης. Το αλουμινόχαρτο είναι καθρέφτης. Άρα, ό,τι είναι που εκπέμπει, όταν το κλείνεις αυτό το πράγμα, το αντικείμενο το καταραμένο μέσα στο αλουμινόχαρτο, το εγκλωβίζει εκεί μέσα. Άρα δεν μπορεί να εκπέμπει πίσω στον εαυτό του και όχι προς τα έξω. Λοιπόν, βάζεις μέσα αλάτι, βάζεις μέσα λεβάντα όμως λουλούδι που είναι, αποξηραμένο, φασκόμηλο, όχι φασκόμηλο, δεντρολίβανο, λεβάντα, έτσι. Βάζεις και το αλάτι και το τυλίγεις και το βάζεις σε σκοτεινό μέρος μέχρι να δεις τι θα το κάνεις. Τι λέει αυτή ρε, φαίνεται και σοβαρή γυναίκα. Μάλιστα. Αν δεν σ' αρέσει η κουρού μου, μπορείς να φύγεις, αγάπη μου. Μπορείς να φύγεις. Η πόρτα ανοιχτή. Λοιπόν, πώς μπορούμε να καταλάβουμε αυτό είναι καταλαμμένο. Ωραία, πάμε παρακάτω. Έφυγες, όπως είναι. Μπράβο. Να σου πω, 2 ακόλουθους έχει, κατάλαβες. Ναι, κατάλαβα ότι έχει 2 ακόλουθους, δεν πειράζει. Λοιπόν, δεν πειράζει αγάπη μου, υπάρχουν και αυτά τα trolls αγάπη μου. Εγώ εδώ. Ναι, να σε κάνω διαχειριστή. Μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι paranormal. Πού να σε κάνω invited. Περίμενε, έστειλα invitation. Όχι, δεν θέλω invitation. Περίμενε. Όχι, όχι παράθυρο, κάτω από το παράθυρο. Κατέβα μόνος σου. Φεύγω, γεια. Χάλια τα έκανα ρε φίλε, δεν τα ξέρω εγώ αυτά της τεχνολογίας. Είναι κακά αυτά της τεχνολογίας. Δεν ξέρω τι πατάω τώρα. Περιμένετε, δώστε μου 2 λεπτάκια. Λοιπόν, πάμε εδώ. Και πάμε τώρα εδώ, στο moderators. Ωραία. Add. Μισό λεπτάκι, δώστε μου παιδιά. Γιατί δεν μου το κάνει? Δεν μου το κάνει. Δεν μπορώ να το βρω. Πρέπει να πατήσω πάνω. Δεν μπορώ. Δεν ξέρω πώς θα το κάνω. Ραφαέλα, μπορείς να το κάνεις? Δρίτα μου, θα το ανεβάσω κάποια στιγμή. Θα το ανεβάσω. Θα το ανεβάσω και στο YouTube. Ραφαέλα, μπορείς να κάνεις τον Νίκο moderator. Πώς ξέρεις ότι είναι καταραμένο για να τα κάνεις όλα αυτά? Πώς ξέρω ότι είναι καταραμένο? Εγώ προσωπικά πώς ξέρω ότι είναι καταραμένο? Όταν θα το πιάσω το αντικείμενο που θεωρώ εγώ ότι είναι καταραμένο, πρώτον θα με πιάσει ένα τρεχίλα. Μετά θα αρχίσω ανάλογα τι έχει πάνω του. Θα αρχίσω να θέλω να κάνω μετό. Θα με πιάσει ήλικος, θα με πιάσει ζαλάδα, θα με πιάσει κρύος υδρότας, θα έχω τάση για λιποθυμία. Όταν θα το αφήσω, δεν θα τα έχω αυτά τα συμπτώματα. Όταν θα το ξαναπιάσω, θα τα έχω αυτά τα συμπτώματα. Το έχω κάνει διατριβή αυτό το πράγμα. Να το ξέρεις. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα Μαρκόνη. Όχι, δεν μένω πια Εγάλεο. Είμαι Αθήνα, αλλά όχι στο Εγάλεο. Κάτω τα τσιγάρα θα φας μπαν. Γιατί? Α, ναι. Αφού το έχω βάλει πάνω από 18. Λοιπόν, πάμε.
Τα βάλα κάτω. Συγγνώμη. Τα βάλα κάτω. Αχ. Πάμε τώρα. Επόμενο. Είστε έτοιμοι για το επόμενο? Είστε έτοιμοι. Λοιπόν, καλησπέρα κυρία Κατερίνα. Μένω όλοι με κυρία Κατερίνα, έτσι. Κανένας γεια σου Κατερίνα, τι κάνεις, είσαι καλά? Καλησπέρα σας κυρία Κατερίνα. Πες και είμαι 70 χρονών. Λοιπόν, μένω στην πολυκατοικία που είμαι τα τελευταία 3 χρόνια. Τον τελευταίο καιρό δεν καταφέρνω με τίποτα να κοιμηθώ. Λέω θα κοιμηθώ μέχρι να με πάρει ο ύπνος. Γυρνάω 200 φορές δεξιά-αριστερά, δεν βολεύομαι με τίποτα, ενώ είμαι πτώμα από τη δουλειά. Ξυπνάω λες και έχω πιει 20 ποτά με hangover. Κομμάτια, κουρασμένη, με κάτι πονοκεφάλους άσχημους. Το παθαίνω μόνο όταν κοιμηθώ στο δωμάτιό μου. Είναι σαν να ξυπνάω άρρωστη. Αν κοιμηθώ στον καναπέ ή κάπου αλλού μέσα στο σπίτι, είμαι μια χαρά. Αλλά δεν γίνεται να γίνεται αυτό συνέχεια. Τι μπορεί να συμβαίνει? Γιατί είναι όλα τα κακά? Γιατί να είναι μέσα στο δωμάτιό μου? Λοιπόν, πάμε να δω λίγο... Πάνε να δούμε λίγο... Το χαλί θα το ραντίσεις όπως σου είπα, Βίκη μου. Καλησπέρα, Κατερίνα μου. Πριν καταλάβουμε ότι κάτι είναι καταραμένο, ήδη θα έχουμε έρθει σε επαφή. Ναι, Έρη μου, ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με αυτή την ιστορία. Έχετε τίποτα ερωτήσεις μέχρι να συνεχίσω, παιδιά μου? Δεν ξέρω πώς να σε κάνω moderator. Αλήθεια δεν ξέρω. Πρέπει να το πατήσω εδώ πάνω. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τώρα τι είναι αυτό. Να βγάλουμε πρώτα το φυσικό αίτιο και να μην το πάμε κατευθείαν στο παραφυσικό. Φέδρα μου, σε βλέπω, έχω γράψει, μου λες αν δεν φαίνομαι. Σε βλέπω, αγάπη μου. Πάμε να βγάλουμε το παραφυσικό αίτιο. Λοιπόν, ναι ρε εσύ Εύα, πατάω πάνω στα ανθρωπάκια, τι κάνω? Όχι, δεν πατάω πάνω στα ανθρωπάκια. Ναι, πατάω πάνω στα ανθρωπάκια. Πατάω τον κύκλο. Λοιπόν, manage moderators, μισό λεπτάκι δώστε μου. Add. Ναι, δηλαδή κατεβαίνω κάτω τώρα να ψάξω για το account των παιδιών και δεν το βρίσκω εδώ πέρα. Δεν μου το βγάζει πρώτο-πρώτο, κατάλαβες. Και πρέπει να κάτσω τώρα να το ψάξω εδώ σε όλο το list. Τα παιδιά, θα βάλω τη Βούλα, ορίστε. Λοιπόν, έβαλα τη Βούλα. Λοιπόν, πάτα στο όνομά μου, εδώ τώρα το πατάω. Δεν μου έχει reply, pin the comment, mark view, unmute account, block account, report comment settings. Δεν μου το βάζει. Δεν πειράζει, έβαλα τη Βούλα για τώρα. Βρήκα τη Βούλα μέσα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε να βγάλουμε το φυσικό... Μπράβο, βάλαμε τη Βούλα. Πάμε να βγάλουμε το φυσικό αίτιο από αυτή την κατάσταση. Σε πολλές φάσεις, όταν ήμουνα με τους Warrens, είχαμε πάρα πολλά τέτοια συμπτώματα. Πάρα πολλά. Λοιπόν, τι μπορεί να φταίει σε ένα σπίτι? Εδώ είναι ένα τεστ τώρα για τους ερευνητές του χώρου. Όλοι οι ερευνητές θέλω εδώ να απαντήσετε. Σε μία τέτοια περίπτωση, τι μπορεί να φταίει μέσα σε ένα δωμάτιο? Για πείτε μου. Από σας περιμένω. Πείτε μου 2-3 πραγματάκια. Εδώ που είναι όλοι οι ερευνητές, να μου πείτε τι μπορεί να φταίει σε ένα τέτοιο δωμάτιο και προκαλεί αυτό το πρόβλημα. Καθρέφτες, φως, μπράβο. Ναι. Death sickness ήθελε να γράψει, ναι. Αντανάκλαση. Sickness, ναι, το κατάλαβα. Να σας πω κάτι που δεν το έχει σκεφτεί κανείς.
όταν το προσκεφάλι μας είναι δίπλα σε μπρίζα, προκαλεί αυτά τα συμπτώματα. Το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, το electricity, οι μπρίζες, παιδιά. Οι μπρίζες, προσκεφάλι στο... Μπράβο, ηλεκτρισμός. Αρνητικές σκέψεις, ρούχα μας, προσκεφάλι σε ρεύμα. Μπράβο, παιδιά μου. Μπράβο. Ναι, μπράβο. Τα προσκεφάλια μας, το προσκέφαλό μας δεν πρέπει να είναι σε μπρίζα από πίσω. Να είναι μπρίζα από πίσω. Άκρος απαγορευτικό. Και το τηλέφωνο, και βέβαια το τηλέφωνο. Είναι το χειρότερο το τηλέφωνο να το έχεις δίπλα σου. Εγώ, παιδιά, το τηλέφωνο μου, όταν το φορτίζω, το έχω εκτός δωματίου. Εκτός με δωματίου. Δεν το έχω μέσα στο δωμάτιο. Εσύ θα πάρεις αστεράκι, ενές. Νίκο μου, εσύ αστεράκι. Λοιπόν, όχι. Άκρος απαγορευτικό τα κινητά μας και το προσκεφάλι μας σε μπρίζες. Παιδιά, απαγορεύεται. Ξυπνάμε το πρωί, βάζουμε τώρα το φυσικό αίτιο. Ξυπνάμε το πρωί, λες και έχουμε φάει ξύλο. Ξυπνάμε το πρωί άκρος κουρασμένοι. Ξυπνάμε το πρωί με πονοκεφάλους. Ξυπνάμε το πρωί χάλια. Οι ηλεκτρικές συσκευές δίπλα στο κεφάλι μας. Με τα brainwaves μας. Απαγορεύεται. Φυλακτά υπάρχουν που μπορούν να προστατέψουν από κακές ενέργειες, κόκκινε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο αφύσικο αίτιο. Αφού αποκλείσουμε όλο αυτό, ότι πες ότι γιατί πηγαίναμε σε πολλά σπίτια και βλέπουμε ότι και ρωτάγαμε αν το προσκεφάλι είναι δίπλα κτλ. Μετά τι κάναμε, τους λέγαμε να πάρουν το κρεβάτι τους, να το μετακινήσουν κάπου αλλού, να μην έχουν τα κινητά κοντά τους, να μην έχουν ραδιόφωνο, να μην έχουν τίποτα και να κοιμηθούν, να κάνουμε ένα τεστάρισμα για 3-4 μέρες να δούμε πώς κοιμηθήκανε. Αν σταματάγανε τα φαινόμενα, πάνε να πει ότι είχε να κάνει με τον ηλεκτρισμό και που ακουμπούσε το κεφάλι τους τα βράδια που κοιμόντουσαν με τα κινητά τους. Λοιπόν, αν δεν είναι φυσικό όμως αίτιο, κοιτάμε κι άλλο ένα φυσικό αίτιο και το αποκλείουμε. 2. Τη μούχλα. Η μούχλα μπορεί να προκαλέσει παραισθήσεις. Μπορεί να προκαλέσει σωματικές βλάβες. Μπορεί να προκαλέσει βλάβες στον εγκέφαλο. Αν το αποκλείσουμε ότι δεν υπάρχει ούτε μούχλα στον χώρο, τότε κοιτάμε το αφύσικο αίτιο. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση με την κοπελίτσα αυτή ήταν οι μπρίζες. Είχε μία από τη μία μεριά, μία από την άλλη, δηλαδή είχε το κρεβάτι της και είχε μία μπρίζα από εδώ, μία από την άλλη. Είχε δηλαδή μέσα στο δωμάτιό της 4 μπρίζες. Και όλα είχαν από κάτι που φόρτιζε. Όλα από κάτι. Είχε κάνει ένα πλέγμα ολόκληρο η κοπέλα. Λοιπόν, πώς καταλαβαίνουμε αν κάποιος μας έχει κάνει μάγια? Αν κάποιος μας έχει κάνει μάγια ή μας έχει ρίξει κατάρα, αρχίζουν και πάνε όλα στραβά στη ζωή μας. Μπορεί να χάσουμε τη δουλειά μας, μπορεί να αρρωστήσουμε, να τσακωνόμαστε με τους ανθρώπους μας, να έχουμε οικονομική απώλεια, να μην θέλουμε να κάνουμε μπάνιο, μην θέλουμε να καθαρίσουμε το σπίτι μας. Αυτά είναι τα πράγματα που ό,τι καταλαβαίνεις ότι είτε έχει γίνει μια προσκόλληση, είτε κάτι μας έχει κάνει κάποιος. Γεια σου ρε Σαν. Μάγια ή bad karma. Άλλο το bad karma, άλλο τα μάγια. Μην τα μπερδεύουμε αυτή τη στιγμή. Τα μάγια είναι energy, δηλαδή να σου πω κάτι. Αυτό το ότι παίρνουν κουκλάκια, σκατουλάκια, φατάκια να κάνουν τα μάγια, απλά το κάνουν γιατί θέλουν να το κάνουν, να του δώσουν μια ενίσχυση. Τα λόγια που λέει κάποιος, είτε ευχή, είτε κατάρα, είτε μαγεία, από λόγια και μόνο, να ξέρεις ότι πιάνουν 3 χειρότερα. Καλησπέρα Χέρμες μου. Ναι, ξέρω. Αυτός που έχει κάνει την κατάρα, ναι, ισχύει. Δεν μπορεί να έρθει πολύ κατά ο άλλος
Βουλά μου, δεν είναι μόνο κατάθλιψη. Άκουμε, βουλά. Η κατάθλιψη, το φυσικό με το αφύσικο, η κατάθλιψη, όταν υπάρχει κάτι προσκολλημένο, όταν υπάρχει κάτι άλλο, θα σου το εξηγήσω τώρα όλο αυτό πώς συνδέεται. Κάποιος έχει κατάθλιψη. Δεν έχει μαγεία, έχει κατάθλιψη. Έτσι. Τι κάνεις όταν έχεις κατάθλιψη? Προκαλείς αρνητικές σκέψεις. Και τι κάνεις άλλο? Φτιάχνεις σκεπτομορφές. Αυτό τα καλύπτει όλα. Φτιάχνεις σκεπτομορφές με τους φόβους σου, με την κατάθλιψή σου, με το αρνητικό που μπορεί να έχεις μέσα σου επειδή περνάς την κατάθλιψη. Έχεις φτιάξει ένα thought form. Και αυτό τρώει από την ενέργειά σου, τρώει από την κατάθλιψή σου, κάνει feed. Άρα και να μην υπάρχει κάποια κατάρα, κάποια μαγεία, από μόνο σου έχεις φτιάξει κάτι, έχεις δημιουργήσει. Γι' αυτό, όταν ήμουνα με τους Warrens, με τον εγγονό τους, πάντα κοιτάζαμε τα φυσικά αίτια και μετά τα μη φυσικά, τα παραφυσικά. Αν είναι κλειστές οι μπρίζες, δεν υπάρχει θέμα. Μόλις τώρα σας εξήγησα για την κατάθλιψη, τι είναι η κατάθλιψη. Πώς μπορείς είναι καλύτερα να γυρίσει πίσω σε αυτόν που την κάνει. Οκ. Ακριβώς. Λοιπόν. Η γλωσσολαλιά. Μπράβο Ερμή μου. Μπράβο Ερμή μου. Υπήρχαν αυτοί οι γλωσσολάλιδες. Οι golden tongues που λέγαμε στα αγγλικά. Που ό,τι λέγανε γινόταν αληθινό. Υπήρχαν τέτοιοι άνθρωποι. Τους είχαν, λέει, τα παλιά τα χρόνια για να μπορέσουν να λαλήσουν το θέλημα που θέλανε τα μεγάλα αφεντικά. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Πώς διώχνεις αυτό με τις σκεπτομορφές? Δεν το πιστεύεις. Πώς διώχνεις τις σκεπτομορφές? Όταν είσαι σε κατάθλιψη, πώς θα διώξεις τις σκεπτομορφές? Να σηκωθείς, να πεις στον εαυτό σου ότι ξέρεις κάτι. Να κάνεις. Δηλαδή, όταν δίναμε εμείς οδηγίες τότε σε αυτούς τους ανθρώπους, τους λέγαμε. Γιατί, τι γινότανε, για να σας καταλάβετε. Ανοίγανε το βίντεο, τους βλέπαμε το χώρο, να δούμε αν υπάρχει κάτι μέσα, έστω από βίντεο, ή πηγαίναμε στο χώρο τους, έτσι. Λοιπόν, όταν πηγαίναμε στο χώρο τους, ή τους βλέπαμε από βίντεο, βλέπαμε την κατάσταση του χώρου. Και τους λέγαμε. Και για την κατάθλιψη όμως, αλλά και αν έχουν φτιάξει σκεπτομορφές και για οτιδήποτε άλλο που μπορεί να υπάρχει αρνητικό μέσα στον χώρο τους, μουσική, γέλιο, χαρά, παλαμάκια, να τραγουδάνε, να μιλάνε δυνατά, φωναχτά, να βάλουν τον εαυτό τους με το ζόρι να κάνουν μπάνιο και αν δεν μπορούν οι ίδιοι να έχουν κάποιον να τους σπρώξει να κάνουν μπάνιο, να καθαριστεί το σώμα, γιατί αν καθαρίσει και το σώμα, καθαρίσει και το πνεύμα. Να καθαρίσεις το σπίτι σου. Θα πεις έχω κατάθλιψη. Κάντο. Εφόσον έφερες τον εαυτό σου από κάποια γεγονότα σε φέραν σε σημείο να έχεις κατάθλιψη, αυτά τα γεγονότα τα διώχνεις, τα αφήνεις να φύγουνε και σκέφτεσαι μόνο θετικά. Αυτή είναι η δικιά μου η συμβουλή, παιδιά. Γιατί και εγώ άνθρωπος είμαι και έχω περάσει πάρα πολλά στη ζωή μου, αλλά δεν το έχω αφήσει και έχω περάσει άσχημα πράγματα στη ζωή μου. Δεν έχω περάσει ωραία. Δεν τα έχω αφήσει όμως να με καταβάλουν. Δεν έχω φτιάξει τις σκεπτομορφές. Ό,τι μου έχουν κάνει έχω συγχωρέσει και το έχω αφήσει να φύγει. Δεν κάνω dwell on it που λέμε στα αγγλικά. Αχ, μου έκανε αυτό, μου έκανε. Όχι. Τελείωσε. Έγινε. Μπορώ να γυρίσω στο παρελθόν? Όχι βέβαια. Δεν το μπορώ να το γυρίσω στο παρελθόν. Άρα, κοιτάω να φτιάξω το μέλλον. Το παρόν μου και το μέλλον μου. Αυτή είναι η συμβουλή μου, παιδιά. 65 μηνύματα.
Στο γιατρό δεν ζητάω εγώ βοήθεια, δεν θέλω. Καλησπέρα σας, έψιλον. Σε ευχαριστώ, Χέρμες μου. Χρυσογλώσση, μπράβο ρε Στέλιο. Τι κάνουμε αυτές τις περιπτώσεις πέρα από τις μπρίζες. Δεν κοιμόμαστε με τίποτα ηλεκτρικό μέσα στο σπίτι μας. Στο κρεβάτι μας. Λοιπόν, κάτσε να δω γιατί έχουν πέσει πολλά τέτοια. Είμαι στα 50 μηνύματα, πρέπει να διαβάσω 50 τώρα. Περίμενε. Ποιο δεν πιάνει, αγάπη μου, πάντα? Πιάνει, Λένια μου. Ο άνθρωπος ο ίδιος είναι το πιο δυνατό on που υπάρχει. Αν βάλεις το σκοτεινό στο μυαλό σου, μπορεί να βάλεις και το φωτεινό. Υπάρχει κατάθλιψη. Η πιο εύκολη λύση είναι να πας στον ψυχίατρο και να του πεις δεν είμαι καλά, έχω κατάθλιψη, πάρε ένα χάπι, πάρε ένα Ζάναξ. Γιατί? Δεν λέω να μην πάρετε. Θέλετε να πάρετε, πάρτε. Γιατί? Για να φτάσει ένας άνθρωπος σε αυτό το σημείο υπάρχουν διάφορα αίτια. Όπως γρήγορα τα ενσωματώνεις, έτσι γρήγορα μπορείς να τα αποβάλεις. Μπορείς, όχι γρήγορα να τα αποβάλεις, μπορείς να τα αποβάλεις. Μπορείς σιγά σιγά, με βοήθεια. Να τα βρεις με τον εαυτό σου. Να αγαπήσεις τον εαυτό σου. Να κάτσεις στον καθρέφτη και να πεις και να μιλήσεις. Με τον ίδιο σου τον εαυτό, να βάλεις τον εαυτό σου απέναντι στον καθρέφτη και να του πεις είσαι όμορφος. Είσαι μια χαρά. Δεν έχεις τίποτα. Θα μου πεις έχουμε και τις αρρώστιες. Υπάρχουν οι αρρώστιες. Έχω ακούσει ανθρώπους με τη δύναμη του μυαλού τους, να κατακτούν και τις αρρώστιες. Έχω πολλά παραδείγματα πάνω από τέτοιους ανθρώπους. Πάμε, 61 μηνύματα. Κάτσε να κατέβω τώρα. Στην κατάληψη κάνεις κάτι που να σε κάνει να ξεχάσεις χορός, μουσική, πολεμικές τέχνες. Μπράβο, Μάρκο μου. Αυτό που είπα και εγώ πριν. Υπάρχει ζωή μετά το θάνατο με συνήθως να ξέρουμε ότι είμαστε εμείς. Αυτό είναι μια άλλη ερώτηση. Θα το κοιτάξουμε και αυτή κάποια στιγμή. Μπράβο, Μάρκο. Τόσο λοκουμάδες στο λαό. Ωραία. Οκ. Τι εννοείς αν δεν είναι? Μιλάμε για τις μπρίζες μέσα στο δωμάτιο, Διονυσία μου. Για τις μπρίζες μέσα στο δωμάτιο. Τώρα, αν είναι άλλες είδος συσκευές, αυτό είναι κάτι που μπορούμε να συζητήσουμε κάποια στιγμή να μου εξηγήσεις τι σημαίνει. Και οι συχνότητες, παιδιά, μπράβο Έρη μου, και οι συχνότητες. Η ειλικρινή συζήτηση με τον εαυτό μας. Μπράβο. Η μουσική βοηθάει πολύ. Παιδιά, ναι, η μουσική βοηθάει πάρα πολύ. Η μουσική βοηθάει, ανεβάζει, κάνει lift up your spirits. Και η γυμναστική, μπράβο, όλα αυτά, παιδιά. Ένα πράγμα σωστό, τοποθετημένο στο μυαλό μας, έχει κάτι, μπράβο. Μπράβο, Χέρμες, πολύ σωστό. Λοιπόν, πάμε τώρα, παρακάτω. Τη φύση, τα δέντρα, τα φυτά, τα λουλούδια. Παιδιά, χαίρομαι, αλήθεια χαίρομαι που διαβάζω τις απαντήσεις σας, γιατί είναι σαν να επιβεβαιώνετε αυτά που λέω, ότι τα ήδη τα ξέρετε. Τα ταξίδια. Λοιπόν, άκου, εκδρομές και τα ταξίδια βοηθούν αρκεί να έχεις χρήματα. Δεν χρειάζεται να έχεις χρήματα. Παίρνεις τον άνθρωπό σου, παίρνεις τον εαυτό σου, παίρνεις το λεωφορείο, ή πας με τα πόδια, ή πας με το αυτοκινητάκι σου. Αν δεν έχεις αυτοκινητάκι σου, παίρνεις το λεωφορείο, καταπαίνεις στην παραλία και βάζεις τα πόδια σου μέσα στο νερό. Τέλος. Τέλος. Ηρεμείς. Έρχεσαι σε επαφή με τη φύση, με τη θάλασσα, οικειώνεσαι. Ξεφεύγει το μυαλό σου. Αυτό. Δεν χρειάζεται να έχεις λεφτά για να πας. Ωραία τα λεφτά να τα έχεις. Και να πας και τις εκδρομές, να πας και τα ταξίδια. Ωραία είναι. Αν δεν μπορείς, δεν μπορούμε όλοι. Τι κάνουμε? Και μια εκδρομή σε ένα βουνό. Μια εκδρομή πεπάτημα. Σε ένα πάρκο. Κάτσε, άραξε στο κρασίδι. Θα μου πεις κατουράνε τα σκυλιά και τα γατιά. Δεν πειράζει. Εκεί στο κρασίδι. Αγκάλιασε ένα δέντρο. Βάλτε τα πόδια σου μέσα στη θάλασσα. Αν δεν έχεις θάλασσα, βες στο λιμάνι. Στο λιμάνι, όχι. Στη λίμνη. Ότι έχεις το ριάκι ακόμα. Και ο διαλογισμός. Ο παπαγάλος σου. Στο αν υπάρχει κάτι προσκολλημένο πάνω μας, εννοώ πώς να το διώξουμε. Αυτό θα το πω κάποια άλλη στιγμή. Αγάπη μου. Θα το πω γιατί είναι πάρα πολλά τώρα.
Είναι πολύ. Κάθε βράδυ βάζω συχνότητες 432. Πιάνεις μια σκηνή, πας θάλασσα βουνό. Μπράβο, έτσι. Μπορείς να πας και για έρευνα. Σωστά. Ούρλιαξε στο δάσος. Μπράβο, αγάπες μου. Ακριβώς. Δεν νιώθω καλά, πάω για μια έρευνα. Καλησπέρα, Κλέρι μου γλυκιά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε να διαβάσω και το επώνυμο. Εντάξει, πάω να πατήσω τώρα με το δάχτυλο το screen του laptop. Λοιπόν, μία ερώτηση εσείς συνεχίστε να γράφετε. Μπράβο, Μάρκο μου. Σωστά. Λοιπόν, πάμε λίγο. Αυτό εδώ με έριξε λιγάκι, θα σας το διαβάσω. Είναι πάρα πολύ λίγες λέξεις. Αυτό θα κάνω. Θα κάνω μια ομαδική να σας ανεβάζω. Λένια μου. Αυτό όμως εμένα με έριξε λιγάκι. Πολύ λίγο, γιατί είμαι πάρα πολύ συναισθηματική. Και μου το έστειλε μια μανούλα. Και μου γράφει μια μανούλα που έχασε το παιδάκι της όταν ήρθε η ώρα να φύγει. Άραγε θα είναι το παιδί της που θα τη συνοδεύει στον άλλο κόσμο. Συνήθως, όταν έρχονται οι ψυχοπομποί, και της το εξήγησα αυτό, όταν έρχονται οι ψυχοπομποί να μας πάρουνε, για να μας περάσουν απέναντι, συνήθως έρχονται με τα πρόσωπα των αγαπημένων μας ανθρώπων. Το ξέρω από πείρα, γιατί και η μαμά μου όταν έφυγε και ο πατέρας μου, τους περιμένανε τη μαμά μου, ο μπαμπάς της που του είχε μεγάλη αδυναμία και τον γαμπρό της. Αυτούς τους δύο τους είχε πολύ μεγάλη αδυναμία και την περιμένανε. Μου το λαϊκή είναι. Και μου λέει, δεν τους βλέπεις? Γιατί 2 μέρες πιο πριν η μαμά έβλεπε κάτι σκιές, έβλεπε κάτι στην πόρτα της, γιατί δεν μπορούσε να μπουν μέσα στο δωμάτιό της, γιατί είχα κάνει και εγώ τα δικά μου τις προστασίες και τα λοιπά. Και έβλεπε κάτι σκιές, άειλες, την άβρα τους δηλαδή, δεν είχαν πρόσωπο, απλά έβλεπε κάτι σκιές και μου λέει, πάρ' τους και πες τους να φύγουνε, μου λέει. Εγώ τους ένιωθα, δεν τους έβλεπα, η μαμά τους έβλεπε, γιατί ήταν μεταξύ στο μετέχμιο, μεταξύ ζωντανών νεκρών. Πάρ' τους, μου λέει, να φύγουνε, δεν είμαι έτοιμη ακόμα να φύγω, θα φύγω όταν εγώ είμαι έτοιμη. Ήταν αυτό που μου είπε η μάνα μου. Την άλλη μέρα είχε τρελή διάβια, έφαγε, είχε τρελή διάβια, μέσα στην τρελή χαρά, μπήκα στο δωμάτιο, ενώ ήταν χάλια το βράδυ πριν. Την άλλη μέρα ήταν μια χαρά και όπως έχω πάει μέσα στο δωμάτιό της, μου λέει, μην κάθεσαι εκεί, στο κρεβάτι, κάθεται ο παππούς σου, μην κάθεσαι στον καναπέ, κάθεται ο θείος σου, ο Γρηγόρης. Λέω. Εντάξει ρε μάνα της, λέω, δεν κάθομαι. Μου λέει, τώρα είμαι έτοιμη. Την άλλη μέρα, 6 ώρα το πρωί, έφυγε. Την περιμένανε για να την πάρουνε. Οι γνώριμοι άνθρωποι. Άρα ναι, θα την περιμένει αυτή τη μανούλα το παιδάκι της για να την πάρει. Να την πάει εκεί πρέπει να την πάει, σαν ψυχόποπος. Λοιπόν, και μια που και είπατε από κατάρες. Πάμε. Καλησπέρα σας κυρία Κατερίνα. Ήθελα να ρωτήσω, πιστεύετε ότι πιάνει κατάρα μιας μάνας? Όλα στραβά μου πάνε από τότε. Και όλα επειδή αποφάσισα να χωρίσω από έναν γάμο που με έχει καταστρέψει. Σας ευχαριστώ. Το αναδείξεις κατάρα στο παιδί σου. Όχι η παιδερά της, η μάνα της. Επειδή δεν θες το δικό σου το παιδί να χωρίσει για το τι θα πει ο κόσμος. Πού ζούμε? Πού ζούμε? Στο χωριό, συγγνώμη. Ότι υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι, υπάρχουν. Το τι θα πει ο κόσμος. Γιατί μίλησα εγώ με την κοπελίτσα αυτή. Σε όλους αυτούς που σας διαβάζω, τους έχω απαντήσει. Τους έχω απαντήσει σε όλους αυτούς. Η χειρότερη κατάρα, μπράβο Νίκο, είναι της μάνας. Γιατί μην ξεχνάμε ότι η μάνα συνδέεται με το παιδί της και ψυχικά και σωματικά και ενεργειακά. Μέσα στο DNA της είναι το δικό μας DNA, ρέει το δικό μας DNA. Και αυτό το λένε και οι γιατροί, έτσι, εκεί έξω.
Στο δικό μας DNA ρέει το δικό της, στο δικό της DNA ρέει το δικό μας ακόμα, τα stem cells που λέμε στα αγγλικά, και ρέει το δικό της DNA μέσα από τον ομφάλιο λόρο στο δικό μας, γιατί είναι το DNA της μάνας μας και του πατέρα μας, όταν ενωθεί και το οάριο με το σπονδοσοάριο. Λοιπόν, όταν μία μάνα που σε είχε στα σπλάχνα της 9 μήνες και σε καταργέται, όχι απλά πιάνει, είναι ό,τι χειρότερο. Τι κάνεις σε αυτή την περίπτωση? Εγώ της είπα αυτήν της κοπελίτσας, θα μου πεις σκληρό, να μην ξαναμιλήσει με τη μάνα της. Να τη βγάλει τελείως από τη ζωή της. Να μην ξανασχοληθεί με τη μάνα της. Να πάει, αν θέλει, πιστεύει, τι πιστεύει, να πάει να διαβαστεί, αν θέλει, για να κάνει ό,τι νομίζει αυτή για να φύγει η κατάρα, να φύγει και αυτή η κατάρα από πάνω. Hi Chris, τι κάνεις? Λοιπόν, να φύγει η κατάρα από πάνω, αλλά να σταματήσει να υπάρχει η ένωση των λόρων, των εθερικών λόρων με τη μάνα της. Να κοπούν οι εθερικοί λόροι με τη μάνα της για να σταματήσει αυτή το πηγενέλα της ενέργειας. Είναι σκληρό το να πεις σε ένα παιδί τώρα πρέπει να σταματήσεις να ξαναμιλήσεις με τη μάνα σου. You're good, you think so? We'll talk about it. Η κατάρα λέει δεν πιάνει μόνο στα σκατά. Ισχύει. Λοιπόν. Πάμε. Καλησπέρα κυρία Κατερίνα. Ήθελα να ακούσω τη γνώμη σας για ένα περιστατικό που μου συνέβη. Γενικά από παιδί θα πω ότι έχω τρομερή διόσθηση για διάφορα πράγματα. Βλέπω όνειρα. Γενικά έχω διαβάσει αρκετά βιβλία και μου αρέσει να ψάχνω για τα παραφυσικά. Χαχαχα. Αυτό πήγαινε για μένα, λοιπόν. Ωστόσο, ποτέ δεν είχα ασχοληθεί με το άνοιγμα του τρίτου ματιού ή την αστρική προβολή. Χθες το βράδυ, λοιπόν, ξάπλωσα να κοιμηθώ. Κάποια στιγμή ένιωσα ότι έβλεπα το δωμάτιό μου, παρά το γεγονός ότι ήμουν ξαπλωμένη στο κρεβάτι μου. Όχι από ψηλά, απλά σαν να έχω ανοιχτά τα μάτια μου και να βλέπω μου λέει το δωμάτιό μου. Ενώ κοιμάμαι. Δεν κοιμότανε. Ήταν μεταξύ ύπνιου και ξύπνιου. Ένιωσα λες και γλιστράει το σώμα μου, όχι για να πέσω, αλλά για να στηρίξω το σώμα μου στα πόδια μου για να σηκωθώ. Έτσι συνήθως βγαίνουμε από το σώμα μας όταν κάνουμε αστρικό ταξίδι. Όχι αστρική προβολή, δύο διαφορές μεταξύ. Η αστρική προβολή είναι όταν προβάλλουμε το εθερικό μας για να πάμε να κάνουμε προβολή σαν προτζέκτορας και να πάμε σε έναν χώρο και να δούμε τι γίνεται εκεί σε αυτό το χώρο. Αυτό πέφτει και στην κατηγορία του remote viewing, έτσι. Και άλλο το αστρικό ταξίδι. Καλησπέρα Κωνσταντίνε. Το αστρικό ταξίδι είναι να μπορέσει να βγει από το σώμα σου. Αυτή η κοπέλα έβλεπε ότι έβγαινε από το σώμα τη. Το νιώθε. Ένιωθε ότι γλίστραγε το σώμα τη από το εθερικό. Ξεκόλαγε. Έτσι. Λοιπόν, βλέπω ξαφνικά να περνάει μια φιγούρα στο ύψος ενός μικρού παιδιού από μπροστά μου και να τρέχει προς το δωμάτιο του παιδιού μου. Και εκείνη την ώρα μου πιάνει μια ανησυχία σχετικά με την ασφάλεια του παιδιού μου και αρχίζω να προσπαθώ να σηκωθώ όρθια. Και την ώρα που καταφέρνω να σταθώ στα πόδια μου, ενώ το σώμα μου είναι στο κρεβάτι μου κανονικά, βγήκε τελείως η κοπέλα από το σώμα της. Είδε τον εαυτό της να βγαίνει τελείως από το σώμα της, να στέκεται όρθια το εθερικό της μες στο δωμάτιό της και να βλέπει το σώμα της ξαπλωμένο πάνω στο κρεβάτι. Έκανε αστρικό ταξίδι, βγήκε. Τέλος. Λοιπόν, πάω να βγω από το δωμάτιο και εμφανίζεται μπροστά μου κάτι σαν σκιά, αλλά με σκισμένα ρούχα. Δεν μπορώ να το περιγράψω, δεν μπορώ. Και αρχίζει να με εμποδίζει να βγω από το δωμάτιο. Τα μάτια μου είναι στην πόρτα του παιδικού να δω αν άνοιξε περισσότερο από ό,τι την έχω μισοκλεισμένη. Και αυτό νιώθω μία όθηση αόρατη και πέφτω προς τα πίσω, λες και το πνεύμα μου ξαναμπήκε στο σώμα μου και ξυπνάω καριέρα και ανοίγω τα μάτια μου, τα πόδια μου πήγα να πω. Συγγνώμη. Τα μάτια μου. Μπορείτε να μου πείτε τι είναι αυτό? Λοιπόν, επειδή, όπως σας είπα πριν, μιλάω με τον κόσμο και τους τα εξηγώ μετά, περιγράφει η κοπέλα κλασικά μια αυθόρμητη αστρικό ταξίδι, όχι προβολή, ταξίδι, βγήκε από το σώμα της κανονικά, που είναι η κατάσταση στο μεθόριο μεταξύ του υλικού και του αστρικού πεδίου.
Λοιπόν, η φιγούρα που είδε, γιατί όπως έχω εξηγήσει ότι στο αστρικό πεδίο τις φιγούρες που βλέπουμε, επειδή δεν τις έχουμε δει πώς ήταν όταν είναι ζωντανές ή όταν ήταν ζωντανές, γιατί στο εθερικό πεδίο μπορεί να έχουν κάνει και άλλοι αστρικό ταξίδι και εκείνη τη στιγμή να βρίσκονται στο δικό μας το πεδίο, μαγνητικό πεδίο, ή να βρισκόμαστε εμείς στο δικό τους το μαγνητικό πεδίο, ή να έχουν μπλεχτεί οι γραμμές που λέω εγώ, οι τηλεφωνικές γραμμές, να σας το δώσω πιο απλά, να έχουν μπλεχτεί τα timeline μας, έτσι. Λοιπόν, γιατί δεν κάνουν μόνο αστρικά ταξίδια αυτοί που μένουμε στη Γη, μπορεί να κάνει αστρικό ταξίδι κάποιος από κάποια άλλη διάσταση και να βρεθεί στη δικιά μας διάσταση. Λοιπόν, άρα η οντότητα που είδε η κοπέλα μέσα στο δωμάτιό της, να τις σταματάει, ερμηνεύεται ότι δεν είναι κάτι κακό, έτσι, δεν είναι κάποιο κακό πνεύμα, όπως σας εξήγησα πριν, αλλά καμιά φορά μπορεί να είναι οι φύλακές μας, οι καθοδηγοί μας, που αναγκάζουν την έξοδο και εμποδίζουν την έξοδο της ψυχής από το σώμα, όταν θεωρούν ότι μπορεί να διατρέχουμε έναν κίνδυνο ή έχουμε υπερβολικό άγχος, και όλο αυτό αναγκάζει το σώμα να ξαναγυρίσει, το αιθερικό σώμα να ξαναγυρίσει κανονικά στο σώμα του. Δηλαδή, με άλλα λόγια, η κοπελίτσα αυτή τρόμαξε γιατί είδε κάτι. Είδε μια σκιά. Την ώρα που την είδε, για να σας δώσω να καταλάβετε, ο εγκέφαλος αποτυπώνει ό,τι του έχουμε δείξει. Αν πάρεις ένα παιδί και το βάλεις από μωρό σε ένα δωμάτιο και δεν του έχεις βάλει ούτε ίντερνετ, ούτε λάπτοπ, ούτε ειδήσεις, ούτε τηλεόραση και το αφήνεις να μεγαλώσει φυσιολογικά. Φυσιολογικά βιβλία, έτσι, θα πεις ποια βιβλία είναι φυσιολογικά. Πες ότι θες να το μεγαλώσει φυσιολογικό το παιδί χωρίς φόβους, χωρίς ίντρικες, χωρίς μίσος, χωρίς τίποτα. Δεν μπορεί να καταγράψει στο μυαλό του αυτό που είδε το δικό της το μυαλό. Είδε μία σκιά και αμέσως το μυαλό της το σύνδεσε με το φόβο της. Τι φοβάται αυτή? Μπορεί να φοβάται τους σκιερούς, μπορεί να φοβάται τις νεκροκεφαλές, μπορεί να φοβάται τα ζόμπις. Άμεσα θα δεις αυτό που φοβάσαι. Επειδή δεν έχεις δει στην πραγματικότητα πώς είναι αυτή η σκιά, δεν την έχεις δει ποτέ. Στην πραγματικότητα μπορεί να είμαι εγώ, μπορεί να είναι ο Στέλιος, μπορεί να είναι ο Χρήστος, μπορεί να είναι ο Γιώργος, έτσι. Αλλά στο εθερικό πεδίο δεν μπορείς να δεις το πρόσωπό τους, άμα δεν τους γνωρίζεις. Καταλαβαίνεις την ενέργειά τους όμως. Και επειδή πολλοί από πολλές διαστάσεις κάνουν αστρικά ταξίδια, πάρα πολύ λογικό να μην το γνωρίσεις. Και αμέσως κυριαρχεί ο φόβος. Ο φόβος την έκανε να νομίζει ότι ήταν κάτι κακό και ότι πήγε να κάνει κακό στο παιδί της. Και για να μην αντιδράσει το σώμα της, γιατί εκείνη την ώρα ο εγκέφαλος είναι live. Δίνει ακόμα εντολές, παρόλο που έχουμε βγει από το σώμα μας. Λοιπόν, εκείνη την ώρα θεώρησε ότι υπάρχει κίνδυνος, ότι κάτι θα κάνει κακό στο παιδί της. Και αυτόματα γύρισε απότομα μες στο σώμα της και έκανε αυτό το μπαμ. Το ακαριαίο ξύπνημα που λέω εγώ. Αυτά. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, σας συνεχίζω παρακάτω. Okay. Λοιπόν, καλησπέρα κυρία Κατερίνα. Ένας χρόνος πέρασε από τότε που έχασα τον σύντροφό μου και ακόμα τον σκέφτομαι. Συγκεντρωμένα ή γράφω για αυτόν. Όταν το κάνω αυτά, κάθομαι στο σαλονάκι, στο καναπεδάκι μας, στην καρέκλα του, την αγαπημένη, κουλουριάζω τα πόδια μου, τα βάζω από κάτω μου και αρχίζω και γράφω για αυτόν πράγματα. Εκείνη την ώρα έρχεται ένα κρύο μούδιασμα και εισχωρεί στο σώμα μου. Το μούδιασμα διαρκεί περίπου 5 λεπτά. Και όπως σας περιέγραψα, συμβαίνει στο σαλόνι του σπιτιού. Ένα κρύο αεράκι
θα μπορούσε να το χαρακτηρίσει κάποιος. Εγώ ξέρω και αισθάνομαι ότι είναι αυτός. Λοιπόν, πάμε τώρα. Γιατί μου τους κάνετε μπλοκ, ρε? Γιατί μου τους κάνετε μπλοκ? Λοιπόν, πάμε τώρα. Τι συμβαίνει εδώ? Εγώ θα το πάω τελείως στο μεταφυσικό. Καλά κάνεις. Όχι, ο Στέλιος μπλόκαρε. Λοιπόν, άσε με να μου βγει λίγο και εμένα έτσι. Να γελάσω. Μ' αρέσει. Λοιπόν, πάμε τώρα. Στο μεταφυσικό επίπεδο, επειδή τα παιδιά το ξέρουνε, καλά μαμά Κατερίνα. Λοιπόν, επειδή τα παιδιά το ξέρουνε, και ο Στέλιος το ξέρει, όταν υπάρχει, και πολλοί ερευνητές πρέπει να το έχετε νιώσει και αυτό, λοιπόν, παιδιά, ό,τι απορίες έχετε περί μαγείας, περί διαβάσματα, περί ιερέες, περί οτιδήποτε απορίες, γράφτε τα σε ένα κείμενο, στείλτε μου και θα τα διαβάσουμε και θα τα αναλύσουμε στο επόμενο. Λοιπόν, δεν διάβασα εγώ τι έγραψε Κωνσταντίνε μου, κατάλαβες, έχω τα Ντόμπερμαν εδώ πέρα, στη σειρά, που τους φύνουνε, τους βγάζουν. Κατάλαβες, και δεν πρόλαβα κακομοίρα να δω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θεωρώ, δηλαδή τώρα αυτό εδώ πέρα, όταν θα το έχουν νιώσει κι άλλοι ερευνητές αυτό το πράγμα, κι άλλοι που είναι πιο ευσυναίσθητοι, όταν υπάρχει κάποια ψυχή γύρω μας, που θέλει απλά να επισκεφτεί, ναι. Λοιπόν, όταν έρχεται έτσι σαν κρύο αεράκι, μια ψυχούλα που θέλει να μας επισκεφτεί, όταν την φέρνουμε κοντά μας με τις σκέψεις μας, το έχω πει ότι όταν θέλουμε να επικοινωνήσουμε μια ψυχούλα, πρέπει να σταματήσουμε πρώτον, θα μου πεις Κατερίνα, αν φύγει ο άνθρωπός σου δεν θα θρηνήσεις, θα θρηνήσω, θα κλάψω. Αλλά όταν θα κάτσω να μυρολογήσω, δεν την αφήνω αυτή την ψυχούλα να ελευθερωθεί. Όταν μυρολογούμε μια ψυχούλα, δεν την αφήνουμε να φύγει. Κατά εμέ, έτσι. Δηλαδή, θα κλάψεις, θα περάσει τα 7 στάδια που λέμε του θυμού, το γιατί, της λύπης, όλα αυτά θα τα περάσεις. 5 νομίζω ότι είναι, δεν θυμάμαι κιόλας. Λοιπόν, θα τα περάσεις αυτά τα στάδια. Όταν τα περάσεις, άστο να φύγει. Άσε αυτή την ψυχούλα να φύγει. Να είσαι σίγουρη, όπως μίλησα και με την κοπελίτσα, ότι αυτή η ψυχούλα θα έρθει να επισκεφτεί. Έρχονται, μας υποσκέφτονται, είτε μέσα από τα όνειρά μας, είτε αν είμαστε πιο ευσυναίσθητοι, να τα νιώσουμε δίπλα μας σαν κάποιο αεράκι παγωμένο. Και είναι λογικό να είναι σαν αεράκια παγωμένα, γιατί το δικό μας το σώμα εκπέμπει ζέστη και το δικό τους σώμα εκπέμπει πάγωμα. Έτσι. Σε ευχαριστώ Τζόνι μου. Λοιπόν, όταν, και θα το δείτε και από thermal κάμερα, το έχω δει και από thermal κάμερα, όταν είμαστε σε ένα χώρο που έχουμε πάει να κάνουμε έρευνα, η thermal κάμερα όταν δείχνει πράσινο πάει να πει ότι υπάρχει κάτι solid, ένα τραπέζι, ένας τοίχος, κάτι γήινο, έτσι, υπαρκτό. Το δικό μας το σώμα, όταν το κοιτάς μέσα από τη thermal, εκπέμπει κίτρινο-κόκκινο, που είναι η θερμότητα. Όταν υπάρχει κάτι παγωμένο μέσα στο χώρο, που δεν είναι του χώρου, που είναι κάποια είτε μια ψυχούλα, είτε κάποια οντότητα μέσα στο χώρο, entity, έτσι. Και όταν λέμε οντότητα δεν εννοούμε κάτι κακό, παιδιά. Μην πηγαίνει το μυαλό σας. Είναι αυτό που είπα πριν, ότι όλα τα media, όλα αυτά μας έχουν γεμίσει φόβους. Λοιπόν, όταν υπάρχουν κάτι, η thermal κάμερα εκπέμπει πάνω σε αυτά τα σωματίδια, σε αυτό το σώμα, σε αυτή την ύλη, γιατί η ύλη είναι και αυτή, ενέργεια, το εκπέμπει μπλε. Και είναι λογικό.
Λοιπόν, άρα αυτό που έρχεται στην κοπελίτσα αυτή είναι ο άνθρωπός της. Επειδή έχει το συλλογικό εκείνη την ώρα, ο συλλογικός της νους αρχίζει και γράφει γι' αυτό ναι, πράγματα, είναι σαν να του πιάνει κουβέντα. Έρχεται απλά να της πει ότι όλα είναι καλά και να φύγει. Και για να την κάνει να καταλάβει ότι έχει έρθει, το κάνει σαν ένα μικρό αεράκι. Είναι πάρα πολλοί που το έχουν πει ότι έχουν νιώσει τους δικούς τους ανθρώπους σαν ένα μικρό αεράκι μέσα στον χώρο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ακριβώς, το κατάλαβες, το νιώθεις, ξέρεις. Κοιτάξτε κυρία Κατερίνα τι μου έχει συμβεί. Αυτό κυρία Κατερίνα με έχει φάει. Είχα βγει από ένα μαγαζί και λέω μπροστά μου ένα μαύρο φτερό. Λέω μέσα μου, κάτι έχω διαβάσει, όταν βλέπεις το βήμα σου λέει φτερά, αλλά δεν θυμάσαι τι λένε, για τα μαύρα, για τα λευκά λένε προστασία, αν το βλέπεις συχνά. Λέω να το πάρω και μετά λέω άστο. Κάτσε να φτιάξω το puzzle. Μισό λεπτάκι. Τσακ, μπήκε το puzzle στη σειρά του. Λοιπόν, γεια σου Φανή μου. Για τα λευκά φτερά λένε προστασία, αν τα βλέπεις συχνά, λέω να το πάρω και μετά λέω άστο. Μην είσαι προληπτική. Φεύγω, μπαίνω στο αυτοκίνητο, ψωνίζω, πάω στο σούπερ μάρκετ, γυρνάω σπίτι μου μετά από κάνα 2 ώρες. Μόλις μπαίνω και τακτοποιώ τα ψώνια, πάω να βάλω μια κορνίζα που αγόρασα από το πρώτο μαγαζί σε ένα τραπέζι. Εκείνο το μαγαζί που βγαίνοντας είδα το μαύρο φτερό. Και τι βλέπω? Ακουπισμένο ένα μαύρο φτερό στο τραπέζι, εκεί που έβαλα τη φωτογραφία. Μάλιστα ήταν πάνω σε μια κούκλα που είχα, τράβηξα την κούκλα από εκεί, για να τη βάλω δίπλα στη φωτογραφία. Πέστε μου τώρα πώς γίνεται αυτό. Και πάνω στην κούκλα, ακουμπισμένο το μαύρο φτερό. Να πεις ότι είχα αφήσει ανοιχτά και ότι μπήκε κανένα κοράκι και του φύγαν τα φτερά. Γέλασα εδώ. Όχι, δεν είχα αφήσει. Και πάλι θα έπεφτε κάτω το φτερό. Όχι πάνω στην κούκλα, πάνω στο τραπέζι. Τι σημαίνει το μαύρο φτερό? Το άφησα εκεί. Δεν το πείραξα. Σημειώνω όμως ότι εδώ και 2 μέρες πριν έχω ξεκινήσει εντατικά ψαλμούς του Δαβίδ και ευχή κατά της Βασκανίας για κάτι που δεν πάει καλά με τα θέματα υγείας μου. Δεν ξέρω αν παίζει κάποιο ρόλο με το θέμα υγείας μου. Μπορείτε να μου εξηγήσετε? Λοιπόν, hello Kenneth. Σε ευχαριστώ για το background. Ναι, είναι ωραίο background το πίσω. Hi Kenneth, how are you baby? Λοιπόν, τι σημαίνει εδώ? Στο μεταφυσικό πεδίο τίποτα δεν θεωρείται σύμπτωση. Να το ξέρετε αυτό. Hi baby, how you doing? Λοιπόν, ο Kenneth, άμα δεν τον ξέρετε, το Dr. Let me tell people who you are. Με τον Dr. Kenneth Torres, είναι στην Αμερική, στην Καλιφόρνια, αν θυμάμαι καλά, ναι. Ήμασταν μαζί στο Warren Foundation, με τον εγγονό του Ed και της Lorraine. Είναι ένας πολύ καλός φίλος, αγαπητός φίλος, έχει φύγει και αυτός από το Warren Foundation. Από καθολικός παπάς, είναι Πουερτορικάνο-Ισπανο μίξ, γαμώ τα παιδιά. Λατρεύει να μπαίνει στα live μου. Όπως τον αγαπάω και εγώ πάρα πολύ, έχουμε μια πολύ καλή σχέση από το 2018. Ήμουνα η μαμά, παντού είμαι η μαμά, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό και εκεί στο Warren Foundation με φωνάζανε μάμι. Μαμά, το βλέπετε. Όχι, δεν έχει μείνει κανείς από το Foundation, έχουν καταλάβει τι μαλάκας είναι ο εγγονός τους. I'm just telling them what kind of a dickhead, sorry, Chris is. I'm sorry, I sound rude. Mama. Okay. Λοιπόν, δεν έχει μείνει κανείς από αυτούς εκεί πέρα, γιατί χρησιμοποιούσε τους ανθρώπους. Λοιπόν, ο Dr. Kenneth που λέτε, είναι ένα παιδί το οποίο από καθολικός που ήταν, έχει γίνει ορθόδοξος παπάς. I'm just telling them that you become an orthodox priest. Και προσπαθεί να μάθει ελληνικά, για να μιλάει ελληνικά και μπαίνει στα live και παρακολουθεί τα live για να μαθαίνει λέξεις.
Είναι πολύ, πολύ, πολύ αγαπητός άνθρωπος. Τον αγαπώ πάρα πολύ. I'm just telling him how much I love you and I've got you in my heart, baby. I'm just talking about different kind of stories on the metaphysical side, paranormal, and I'm just giving explanations to certain things. So stay in here and watch if you can. If you can pick up on the Greek. Λοιπόν, πάμε τώρα. You're not just a servant, baby. You're my good friend. You are something special to me. Yes, you need to learn Greek. Τέλος. You need to learn Greek. Λοιπόν, έχει σκοπό να έρθει η Ελλάδα, να πάει στο Άγιο Όρος, να έρθει να με δει και εμένα, ναι. Είναι αγαπητό παιδί. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τι σημαίνει τώρα αυτό που είδε η κοπελίτσα με το μαύρο φτερό? Στο μεταφυσικό πεδίο τίποτα δεν θεωρείται, είπαμε, σύμπτωση. Η επαναμφάνιση του φτερού ερμηνεύεται ως ένα σήμα από τον αόρατο κόσμο, έτσι. Λοιπόν, και από τον ανώτερο εαυτός μας. Ότι κάτι μας προειδοποιεί, ότι κάτι συμβαίνει. Είτε στην ψυχή μας, είτε στο σώμα μας. Τα λευκά φτερά συνοδεύονται συνήθως με προστασία, παραδοσιακά, με αγγελική προστασία κτλ. Τα μαύρα φτερά συχνά ερμηνεύονται ως φύλακες και ως σύμβολα πνευματικής, δεν θα έλεγα φύλακες, τα άσπρα φτερά είναι φύλακες. Τα μαύρα φτερά είναι, κόλλησε το μυαλό μου, είναι σύμβολα πνευματικής ανάπτυξης. Δεν είναι, το μαύρο δεν είναι κακό, που λένε όλοι, μαύρο άσπρο. Είναι το total balance. Λοιπόν, και αυτό που της ήρθε το φτερό ήταν μια προειδοποίηση για να προστατέψει το σώμα της. Λοιπόν, σαν να της έλεγε ότι, ξέρεις κάτι, έχεις ξεκινήσει και έχεις πρόβλημα με την υγεία σου, έχεις κάποιο πρόβλημα με την υγεία σου, έχεις ξεκινήσει τους ψαλμούς του Δαβίδ και τις βασκανίες γιατί αυτά πιστεύεις κτλ. Μπράβο, δεν είναι κακό το μαύρο, ερμηνεύεται ως σύμβολο πνευματικής αφύπνισης ή ανάγκη για προστασία, έτσι, ή μια προειδοποίηση, ένα premonition που λέμε στα αγγλικά, ότι το άτομο αυτό έχει κάποιο πρόβλημα με την υγεία της και ότι πρέπει να θωρακίσει το σώμα της και την ενέργειά της. Αυτά. Λοιπόν, αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι η επόμενη. Είναι πολύ όμορφη η ερώτηση. Δηλαδή αυτό που με έριξε που διάβασα, που μου στείλανε, ήταν αυτό με τη μανούλα. Και αυτό που με έκανε να νιώσω μια αγαλίαση είναι η επόμενη που θα σας διαβάσω. Είναι απίστευτη. Λοιπόν, είδα στον ύπνο μου ότι για κάποιο λόγο μεταφέρθηκα σε μια άλλη γη, ίδια με τη δικιά μας, αλλά ήξερα ότι δεν ήταν η δικιά μας. Εκεί γνώρισα άλλο ένα άτομο που ήταν και αυτός από άλλη γη και όχι από αυτήν που ζούμε και ούτε από αυτήν που πήγα, που έβλεπα στον ύπνο μου. Αλλά ούτε και από τη δικιά μας. Το έχει γράψει 2-3 φορές αυτό. Και μέσα στο όνειρο ερωτευτήκαμε. Είδα όλη μας τη ζωή μαζί. Δεν θυμάμαι λεπτομέρειες, απλά θυμάμαι ότι ήταν πάρα πολύ έντονο και ότι ζήσαμε μέχρι τα γεράματα μαζί. Το μόνο που θυμάμαι καθαρά είναι το τέλος. Telekinesis is a Greek word. And psychokinesis. Telekinesis is something we can do. Psychokinesis is what spirit can do. Poltergeist phenomena. You know that. Λοιπόν, ήμασταν σε το μόνο που θυμάμαι καλά είναι το τέλος. Και καθαρά. Ήμασταν σε ένα δωμάτιο μόνο με το φως ενός κεριού και είχαμε γίνει και οι δύο ξανά νέοι. Καθόμασταν σε ένα μεγάλο παράθυρο και ο ουρανός έξω ήταν το χρώμα που έχει λίγο πριν βγει ο ήλιος. Όπως καθόμασταν από κάτω από το παράθυρο, ανοίγει μια πόρτα στο κενό. Τότε είναι σαν να καταλάβουμε ότι πρέπει να τελειώσει, οπότε αγκαλιαστήκαμε. Και εγώ είπα, πρέπει να φύγω και να γυρίσω πίσω τώρα και δεν θα σε ξεχάσω ποτέ όμως. Και πήδηξα το παράθυρο και ξύπνησα. Ξαναγύρισε στο σώμα της. Πραγματικά τις πρώτες μέρες που το είχα δει, είχα φρικάρει και είχα ξυπνήσει κλαίγοντας. Επίσης, ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω πώς είδα όλη μου τη ζωή να περνάνε δεκαετίες μέσα σε ένα όνειρο. Μπορείτε σας παρακαλώ να μου το εξηγήσετε? Λοιπόν, η κοπέλα, δεν είμαστε όλοι από αυτόν τον πλανήτη. Όσοι πιστεύουμε στη μετανασάρκωση,
Δεν είμαστε όλοι από αυτό το πλανήτη. Προερχόμαστε από άλλους πλανήτες. Από άλλα διαστήματα, από άλλες διαστάσεις, από παράλληλες διαστάσεις. Θεωρώ, όπως της το είπα και εγώ, ότι ότι ήταν σε κάποια προηγούμενη ζωή της μετανασάρκωση και βέβαια υπήρχε. Και υπάρχει η μετανασάρκωση, άσχετο αν η Θοδώρα του Κωνσταντίνου δεν της άρεσε όταν της είπανε ότι ήταν ετέρα, όπως ήταν και πριν, ήταν και ετέρα σε προηγούμενη ζωή και το απαγόρεσε. Όποιος θέλει, πάει και το βλέπει, το διαβάζει. Λοιπόν, η κοπέλα έζησε και βίωσε μία προηγούμενη ζωή, αλλά όχι σε αυτή τη διάσταση, όχι σε αυτόν τον κόσμο, όχι σε αυτή τη γη, σε έναν παράλληλο κόσμο. Ξέρετε ότι σε παράλληλους κόσμους μπορεί να δούμε τον εαυτό μας και να είμαστε ίδιοι. Εγώ μπορώ να κάθομαι τώρα, η Κατερίνα, να κάθομαι εδώ μπροστά στο κομπιούτερ και να σας μιλάω και να υπάρχει μια άλλη Κατερίνα σε μια άλλη διάσταση, ακριβώς το ίδιο, μπορεί να μην φοράει τα ίδια ρούχα και να κάνει κάτι παρεμφερή. Την ίδια στιγμή, at the same time, at the same timeline που λέμε. Σε διάφορες διαστάσεις, σε παράλληλους κόσμους. Υπάρχω εγώ εδώ και κάπου αλλού υπάρχω πάλι. Όπως και εσείς. Λοιπόν, μπορεί να είδε μία προηγούμενη ζωή της, αλλά σε έναν άλλο παράλληλο κόσμο. Και αν αυτόν τον άνθρωπο ποτέ τον συναντήσει, είμαι σίγουρη ότι θα την καταλάβει κατευθείαν. Αν ποτέ. Κάποια στιγμή, λέει, τους συναντάμε αυτούς τους ανθρώπους μας που έχουμε ζήσει σε προηγούμενες ζωές ή έχουμε ζήσει σε παράλληλους κόσμους. Τους συναντάμε. Λοιπόν. Ναι. Μπράβο, Στέλιο μου. Όντως, πιο πολύ το DMT, γι' αυτό είδε το παράθυρο. Το παράθυρο ήταν ο τρόπος της, η πύλη. Ήταν η πύλη για να ξαναγυρίσει πίσω στο σώμα της, σε αυτή τη ζωή. Λοιπόν, κοίτα να σου πω κάτι. Πώς καταλαβαίνεις πώς θα το συναντήσεις σε αυτή τη ζωή. Επειδή είμαι κυβερνοθεραπεύτρια ιατρικής και κάνω αναδρομές σε περασμένες ζωές, με τον Στέλιο έχουμε ζήσει πάρα πολλές ζωές από το παρελθόν. Λοιπόν, γιατί πιστεύω ότι θυμόμαστε. Γιατί όταν φεύγουμε από το σώμα, όταν πεθαίνουμε και φεύγουμε από το σώμα μας, φεύγουμε από το δοχείο και φεύγει η ψυχή μας και πάει εκεί που είναι να πάει, στα επίπεδα που είναι να πάει, εκεί που είναι τα soul groups που λέμε, που είναι ο ανώτατος εαυτός μας εκεί πέρα. Φαντάσου ότι ό,τι έχουμε ζήσει σε αυτή τη ζωή, όταν πηγαίνουμε εκεί που πρέπει να πάμε, κάνουμε ένα downloading. Είμαστε σαν computer. Παίρνουμε το τσιπάκι από μέσα, κάνουμε downloading όλα τα information που μάθαμε σε αυτή τη ζωή και μπαίνουν στα κασικά αρχεία. Τα κασικά αρχεία είναι η βιβλιοθήκη, η ηλεκτρονική βιβλιοθήκη, να σου το πω έτσι, που κρατάει όλες τις μνήμες, κρατάει όλες τις γνώσεις, κρατάει τα πάντα του κάθε ανθρώπου, το τι έχει ζήσει και τι έχει πάρει από αυτή τη ζωή που έχει ζήσει. Τα γεγονότα, δηλαδή παραδείγματος χάρη αν είναι κάποιος που έχει ζήσει πανδημίες, πολέμους κτλ. Όταν κάνει downloading, που λέμε, πάει στα κασικά αρχεία. Όταν κάνεις ένα format, ένα computer, κάνεις format ένα computer, δεν μένουν fragments, υπολείμματα. Δεν διαγράφονται τα πάντα. Γι' αυτό όταν παίρνουμε την απόφαση να ξαναγυρίσουμε στην επόμενη ζωή, για τον οποιοδήποτε λόγο έχουμε πάρει την απόφαση να ξαναγυρίσουμε, λοιπόν, κουβαλάμε και κάποιες μνήμες, τα fragments είναι οι μνήμες, κουβαλάμε και κάποιες μνήμες μαζί μας που δεν έχουν σβηστεί τελείως. Γι' αυτό και θυμόμαστε ανθρώπους, περιοχές, χώρες. Δηλαδή μπορεί να πας σε μια χώρα και να λες «Ω, ντεζαβού, κάπου έχω ξαναζήσει εδώ» ή «Το ξέρω αυτό, λες και το ξέρω χιλιάδες χρόνια». Είναι γιατί με αυτόν τον άνθρωπο έχει συναντηθεί, με αυτόν τον άνθρωπο έχει ζήσει μια προηγούμενη ζωή, με αυτόν τον άνθρωπο
έχει ζήσει ή σε αυτή την περιοχή έχει ζήσει, σε αυτό το σπίτι έχει ζήσει, σε αυτή την περιοχή έχει ζήσει από κάποια προηγούμενη ζωή. Αυτό νομίζω σας κάλυψε αυτό το κομμάτι. Σας τα είπα συνοπτικά. Κάποιοι μας θυμούνται, κάποιοι όχι. Πόσοι παράλληλοι κόσμοι υπάρχουν, δεν ξέρω. Κωνσταντίνο μου, αυτό δεν μπορώ να στο απαντήσω. Μπορεί να υπάρχουν εκατομμύρια. Πόσα σύμπαντα υπάρχουν, πάρα πολλά. Σε ευχαριστώ, Μέρση μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, κοπέλα μου. Νομίζω κοπέλα πρέπει να είσαι. Δεν είμαι σίγουρη, δεν βλέπω, είμαι και καβή. Δεν μου δίνει σημασία. Και είχα δει ότι ήμουνα στη Νέα Ζηλανδία ενώ δεν έχω πάει ποτέ. Ορίστε. Κάθριν, αν στο αστρολογικό χαρτί εμφανίζεται αστέρι, τι σημαίνει, πως γνωρίζεις? Όχι, δεν έχω κάνει αστρολογία, αγάπη μου, ποτέ. Είναι ένα πράγμα που δεν έχω κουμπίσει την αστρολογία. Δεν πειράζει, Άγγελο μου. Δεν πειράζει αν καταλαβαίνεις. Μαθαίνεις όμως, παίρνεις γνώση. Όπως μπορεί να πεις και εσύ κάτι και να το πάρω κι εγώ αυτό, σαν γνώση. Ανταλλάζουμε απόψεις, ανταλλάζουμε γνώσεις. Αυτό είναι με το live. Αυτό γίνεται με το live. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας, κυρία Κατερίνα. Θα σας πω κάτι πολύ ανεξήγητο. Ναι, Κωνσταντίνα, ναι. Και βέβαια. Και βέβαια, και στοιχεία, και να μοιάζουμε, και τα πάντα. Που μου συνέβη πριν αρκετά χρόνια. Αν μπορεί κάποιος να προβλέψει το μέλλον, προβλέπετε το μέλλον. Κάποιος μπορεί να σου προβλέψει το παρελθόν, το παρόν, μπορεί να σου προβλέψει και το μέλλον. Αν έρθει, κοίτα να σου πω κάτι. Στο είπα λίγο ανάποδα. Πώς μπορεί κάποιος να σου προβλέψει το μέλλον? Εγώ έρχομαι και σου λέω, ξέρεις κάτι? Θα πάθεις αυτό ή θα γίνει αυτό, θα παντρευτείς, θα γνωρίσεις, θα εκείνο, θα ταξιδέψεις. Εγώ σου λέω πράγματα για το μέλλον σου. Μπορώ να σου πω ότι γουστάρω. Ένας άνθρωπος, ο σωστός μάντης, να το βάλουμε έτσι, που μπορεί να προβλέψει το μέλλον σου, πρέπει να μπορεί να προβλέψει και το παρελθόν σου και το παρόν σου. Πρέπει να μπορεί να δει το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Αυτά τα τρία συνδέονται μαζί. Όταν κάποιος έρχεται και σου λέει μόνο το μέλλον και δεν μπορεί να δει το παρελθόν σου, άρα δεν κάνει σωστά αυτό που κάνει. Πόσο συχνά αλλάζουμε dimensions? Ανάλογα. Είναι πολλοί άνθρωποι που νιώθουν ότι δεν τους χωράει ο τόπος, ότι δεν ανήκουν σε αυτή τη γη. Δεν ανήκουν σε αυτή τη διάσταση. Όχι, σου απάντησε ο Στέλιος αυτό. Μπορούμε να αλλάζουμε συχνά dimensions. Πολύ συχνά. Δεν έχεις άδικο σε αυτό, γιατί μπορεί να... Δηλαδή, κι εγώ να σου πω κάτι. Είμαι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Δεν νιώθω ότι ανήκω. Έχω ακόμα έχω την τάση φυγής. Θέλω να πάω σε άλλη χώρα. Πάω σε άλλη χώρα και θέλω να πάω αλλού. Και αλλού. Γιατί νιώθω ότι δεν ανήκω εδώ, στη γη. Δεν ανήκω σε αυτή τη διάσταση. Δεν ανήκω σε αυτή τη γη. Έχω την τάση φυγής, θα μου πεις. Είναι φυσικά αποδεδειγμένο. Όχι. Δεν έχω την τάση φυγής. Πάλι. Δεν ξέρω. Δεν ανήκω. Μην κοιτάτε έτσι. Δεν φεύγω ακόμα. Δεν φεύγω. Εδώ. Ναι. Ναι. Για το Blue Moon είναι για κλείσιμο κάρμα. Κλείνεις το κάρμα από προηγούμενες ζωές. Μπορείς να το κάνεις αυτό. Δεν. Μπορείς με το Blue Moon, γιατί, θα σου πω γιατί λέγεται Blue Moon. Γιατί έχει να κάνει με τα blueprints. Τι είναι τα blueprints? Τα blueprints είναι τα αποτυπώματα, δηλαδή το συμβόλαιο που υπογράφουμε όταν είμαστε απάνω και θέλουμε να ξανακατεύουμε κάτω. Το τι έχουμε υπογράψει, το τι κάρμα πληρώνουμε, το τι έχει γίνει. Λέγονται blueprints στα αγγλικά. Συνδέεται με το Blue Moon, γιατί με το Blue Moon μπορείς να κόψεις λόρους εθερικούς και να κόψεις κάρματα από προηγούμενες ζωές. Και να κάνεις και επούλωση.
Οι ψυχές που φεύγουν έρχονται με τη θέλησή τους. Λοιπόν, κάτσε να προχωρήσω. Και πώς κάνουμε restart. Φιλάκια Μαρία μου, φιλάκια αγάπη μου. Φεύγεις και έρχεσαι, δεν σ' αρέσει που έρχεσαι, ακριβώς, ακριβώς. Θέλω να φύγω γιατί δεν είμαι από εδώ, παιδιά, όντως δεν είμαι από εδώ. Δεν είμαι από αυτή τη γη, πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγω. Κατένα μπορούμε να υπογράψουμε αυτό το συμβόλαιο αν παγιδευτούμε εδώ και γίνουμε πολυματικοί. Κοίτα, όταν υπογράφεις αυτό το συμβόλαιο δεν υπογράφεις για να παγιδευτείς εδώ και να γίνεις υπολοιματικός. Υπολοιματικός γίνεσαι όταν θεωρείς ότι δεν έχεις τελειώσει τα business, για ποιο λόγο ήρθες εδώ. Υπολοιματικός γίνεσαι από επιλογή σου. Υπολοιματικός γίνεσαι αν πεθάνεις ξαφνικά από ατύχημα, βίο ατύχημα. Αν υπάρχει βίος θάνατος, αν υπάρχει το να πάρεις τη δικιά σου ζωή. Κατάλαβες. Έτσι, όταν σπάσει το νήμα ξαφνικά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Λοιπόν. Γεια σου Κατερίνα, τι κάνεις? Φιλάκια βούλα μου, φιλάκια, φιλάκια αγάπη μου. Λοιπόν, γεια σου Κατερίνα, τι κάνεις? Συγγνώμη για το κατάλληλο της ώρας, αλλά επειδή με βοήθησες την προηγούμενη φορά και όντως με βοήθησες και σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, έχει γίνει κάτι σοβαρό στο σπίτι μας. Στη δουλειά γνωρίσαμε κάποιον από το Αφγανιστάν και επειδή φαινόταν καλό άτομο, τον φωνάξαμε στο σπίτι μας για καφέ και φαγητό κτλ. Το βράδυ τον αφήσαμε να κοιμηθεί εδώ, αλλά πριν πάμε για ύπνο μας έλεγε για τα τζιν. Και διάφορα τέτοια από εκείνο το βράδυ, εδώ και 3 μέρες δεν μπορώ να κοιμηθώ τα βράδια. Νιώθω μηχανία, ακούμε πράγματα πιο έντονα από την προηγούμενη φορά. Είδαμε και σκιές όταν ήμασταν μόνοι μας, ο καθένας μεμονωμένα. Εγώ προσωπικά βλέπω και περίεργα όνειρα εδώ και μέρες και έπεσαν 2 εικόνες από το ράφι που στη μία κιόλας βρήκα ένα αριθμό τηλεφώνου γραμμένο με κόκκινο χρώμα, που δεν έχω κόκκινο χρώμα στο σπίτι όταν το έβαλα στο Viber. Μου έβγαλε ένα Άραβα με ένα περίεργο όνομα και είμαστε ταραγμένοι και οι 2 γιατί είναι ζευγάρι, μαλώνουμε συνέχεια όταν είμαστε στο σπίτι. Αυτό το σπίτι θέλει έρευνα, σου το έχω πει. Τελικά θα βρείτε αρκετά πράγματα. Να έρθεις εδώ με το Στέλιο. Έχουν γίνει εδώ πολλά, εδώ μέσα. Επίσης εκεί που μαλώναμε έσβηναν τα φώτα ξαφνικά και άναβαν. Σε όλη τη γειτονιά. Κάτσε γιατί δεν καταλαβαίνω τι γράφει. Εκεί που μαλώναμε έσβηναν τα φώτα ξαφνικά σε όλη τη γειτονιά, όχι μόνο σε εμάς, επειδή ρώτησα τους γείτονες. Και μου στέλνει μηνύματα αυτός ο φίλος που λες εχθές και έλεγε περίεργα πράγματα στα μηνύματα για τα τζιν και έχει περάσει κάτι δοκιμασίες και τέτοια επειδή έχει πάθει κάτι πιο μικρός και το έχει ψάξει και έλεγε για μάγους και τέτοια. Σε παρακαλώ βοήθεια. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το σπίτι, μπράβο Ερίδα, ναι, μπράβο. Λοιπόν, αυτό το σπίτι, επειδή έχω μιλήσει με τα παιδιά αυτό το σπίτι όντως έχει πολύ θέμα μέσα. Είχε βρει το παιδί αυτό κολλημένο κάτω από το τραπέζι, ένα κόκκινο πανί κολλημένο με διάφορα μέσα, με νεκρό χώμα, με λάδια, με τέτοια. Του είπα τι έπρεπε να κάνει, γιατί το παιδί δεν είναι Αθήνα, είναι πάνω επαρχία και εγώ δεν μπορώ να πάω να το βοηθήσω, ενώ μου έχει πει έλα σε παρακαλώ να κάνεις έρευνα σε αυτό το σπίτι, με έχει παρακαλέσει. Δηλαδή, βάζοντας τώρα έναν άνθρωπο, ενώ του είπα τι καθαρισμό θα κάνει, τι θα κάνει, του τα είπα όλα, τι θα μπορούσε να κάνει, τον βοήθησα κι εγώ από εδώ, μαζί το κάναμε από εδώ και τον βοήθησα να καθαρίσει το σπίτι. Το σπίτι του ήταν καθαρό, όντως ήταν καθαρό. Και τώρα βάζοντας κάποιον ξένο μέσα στο σπίτι, ήταν σαν να το ξαναξύπνησε ότι υπάρχει μέσα στο σπίτι. Δηλαδή, εγώ τι έβλεπα σε αυτό το σπίτι.
ότι κάποια πράγματα που έχουν γίνει μέσα, το σπίτι έχει και φύλακα, έχει και πολλές σκοτεινές ενέργειες από γιαγιάδες και τα λοιπά, από διάφορες κατάρες, από διάφορες, δεν θέλω να λέω τη λέξη, από διάφορες ενέργειες άσχημες, το οποίο το βάλαμε σε, α, αχ, όχι σε ύπνωση, πώς λέγεται, χειμερή ανάρκη. Έτσι, το βάλα σε χειμερή ανάρκη, το απενεργοποίησα ό,τι υπήρχε, μέχρι να βρούσα τρόπο να ανέβω πάνω να δω το σπίτι. Έτσι, το έχω βάλει σε χειμερή ανάρκη ό,τι υπήρχε μέσα στο σπίτι. Και δεν δούλευε. Το είχα μπλοκάρει. Φαίνοντας όμως τον Αφγανιστό μέσα εκεί πέρα, τον άνθρωπο από το Αφγανιστάν, αυτός ο άνθρωπος κουβαλάει κάτι μαζί του. Από πολύ μικρός. Πάρα πολύ μικρός. Όταν διάβασα το μήνυμα, το είδα σαν πρόσωπο ότι ήταν κάπου στην έρημο, ότι ήταν, θα μου πεις Αφγανιστάν, Καταρίνα, έρημο, αλλά όχι, σε κατσάβραχα έρημο τον είδα. Και έβλεπα και σύμβολα ότι έφτιαχνε, ότι έκανα, μιλάμε για αυτόν τώρα, έτσι. Πολύ μικρός, στο πάτωμα σύμβολα, διάφορα επικλήσεις, διάφορες, με διάφορα αντικείμενα, με δαχτυλίδια, με δοχεία, βιβλία μπροστά σαν σκισμένα, με σελίδες σκισμένες και έλεγε διάφορα. Λοιπόν, τον έβαλε μέσα στο σπίτι του. Αυτό το παιδί, από εκεί που είναι, κουβαλάει ήδη άσχημη ενέργεια. Δηλαδή, ό,τι και να είχε προσκολλημένο πάνω του, δεν μιλάω για το παιδί που μου έχει στείλει το μήνυμα, μιλάω για αυτόν που είναι από το Αφγανιστάν, ό,τι είχε προσκολλημένο πάνω του από μικρή ηλικία με διάφορα που έκανε, δεν έχει φύγει ποτέ. Είναι εκεί. Νομίζει ότι έχει φύγει, είναι προσκολλημένο όμως, δεν έχει φύγει. Λοιπόν, ερχόμενος στο σπίτι των παιδιών, ήταν σαν να το ξύπνησε ότι ήταν εκεί πέρα, σαν να το μυρίστηκε το άλλο που ήταν εκεί πέρα και ξύπνησε. Τέλος. Και έχουν αρχίσει πάλι τα φαινόμενα. Για τα παιδιά. Και εκεί είναι το δύσκολο τώρα. Το πάρα πολύ δύσκολο για τα παιδιά. Μπορεί αυτός ο αριθμός τηλεφώνου που το άφησε επίτηδες πίσω από την εικόνα και τη βρήκε το παιδί και μίλησε, δηλαδή παίρνοντας τον Άραβα ενεργοποίησε κάτι και ξεκινήσανε οι τσακωμοί και ξεκινήσανε τα προβλήματα. Λοιπόν, και έχουν και συνήθως τα φαινόμενα με τζιν είναι τσακωμοί, εντάσεις, αναβοσβήνουν τα φώτα, να χαλάνε ηλεκτρικές συσκευές, να δίνονται τέτοια προβλήματα. Το γεγονός ότι ο άλλος του στέλνει μηνύματα τώρα, εδώ και μέρες, και του λέει περίεργα πράγματα στα μηνύματα για τα τζιν και τι έχει περάσει, είναι σαν να ενεργοποιεί πράγματα μέσα στο χώρο και στα παιδιά. Το οποίο εγώ πρέπει να μιλήσω με αυτά τα παιδιά και να δω τι θα κάνουμε, γιατί μιλάμε για τζιν. Και εκεί, μπράβο, η Ρίδα, ναι, πρέπει να αλλάξουν σπίτι επειγόντως, δεν μπορούν όμως γιατί είναι το πατρικό. Είναι το πατρικό του σπίτι και δεν μπορούν να αλλάξουν σπίτι. Δεν το έχω πει κι εγώ και μου λέει δεν μπορώ, γιατί είναι το πατρικό τους. Ήταν το πρώτο πράγμα που είπα η Ρίδα, ναι, αλλάξτε σπίτι. Όντως, αλλάξτε σπίτι, φύγετε από αυτό το σπίτι και αλλάξτε σπίτι, γιατί δεν γίνεται. Αλλά δεν μπορούν να φύγουν. Δηλαδή, ό,τι και να κάνω εγώ τώρα εκεί μέσα σε αυτό το σπίτι, ό,τι και να προσπαθήσω να κάνω, ό,τι να προσπαθήσω να ανεβάσω προστασίες και τα λοιπά, δεν γίνεται. Έχει πολύ μαύρη αυτό το σπίτι. Πάρα πολύ. Και απλά με αυτά, με τον... είναι σαν να τον... πώς να σας το δώσω, να με περάσετε για τρελή. Είναι σαν τα τζιν να βάλαν αυτόν τον τύπο από το Αφγανιστάν στο δρόμο τους, έτσι, να τον φέρανε στο δρόμο των παιδιών αυτό, για να ενεργοποιήσει ό,τι υπάρχει στο σπίτι, για να τραφεί, θα πεις,
Ιστορίες για αγρίους. Αλλά όχι, δεν είναι ιστορίες για αγρίους. Για να τραφεί η οντότητα αυτή, το τζιν που είναι προσκολλημένο σε αυτόν εκεί πέρα. Δεν είναι όλα σύμπτωση. Όλα γίνονται και ο Εριδανός το ξέρει πάρα πολύ καλά. Αυτό μπορεί να απαντήσει και να πει αν είμαι σωστή σε αυτό που λέω. Λοιπόν, ήταν σε καταστολή αυτή τη λέξη. Μπράβο ρε Ηρίδανε, με τη θέλησή τους. Μπράβο, αυτό λέω τόση ώρα κι εγώ. Μπράβο ρε Ηρίδανε. Κάθε μου είχα ένα θείο, ο πατέρας μου βασικά, που έλεγε ήταν μάγος στην Αθήνα. Οκ. Μπράβο Ηρίδανέ μου. Όχι, ούτε το πάτερ ημών, ούτε τίποτα δεν θα δουλέψει Μάρκο μου. Γιατί, θα σου πω γιατί. Έχουμε να κάνουμε με κάτι τελείως... Συγγνώμη λίγο να βγάλω το φορτιστή. Έχουμε να κάνουμε με κάτι τελείως διαφορετικό. Η κάθε μαγεία, το κάθε πνεύμα, το κάθε τι, πρέπει να ανταποκριθεί με την θρησκεία, την ανάλογη. Όταν θα έχεις να κάνεις με τζιν, δεν μπορεί να πάει ο Ορθόδοξος πας ή ο Καθολικός και να ρίξει αγιασμό. Θα γελάει το τζιν. Θα γελάει. Θα γελάει μαζί μας. Θα πρέπει να πάει μάμης. Θα πρέπει να πάει χότζας. Όταν κάποιος σου έχει κάνει βουντού, χουντού, σανταρία, δεν μπορεί να πάει καθολικός παπάς ή ορθόδοξος παπάς να λιβανίσει. Θα γελάνε. Ό,τι είναι εκεί. Πρέπει να πάει ο ανάλογος παπά, ο ανάλογος ιερέας ή ο ανάλογος ειδικός για να αντιμετωπίσει το τι υπάρχει εκεί. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε να κάνουμε τζιν. Δεν θα κάνει τίποτα ο παπάς. Δεν θα μπορέσει να κάνει ο παπάς τίποτα. Ούτε αγιασμό, ούτε πατερημόν. Όχι, όλα τα τζιν δεν φέρνουν αρνητικές ενέργειες. Υπάρχουν τζιν που είναι καλά. Τζιν που μένουν ανάμεσά μας. Τζιν που παντρεύονται ανθρώπους. Σωστά, σωστά Εριδανέ μου, πολύ σωστά. They invited the jinns. Ναι, ακριβώς Εύα μου. Ήταν το ίδιο το τζιν που ήταν προσκολλημένο στο παιδί από το Αφγανιστάν. Τον έβαλε, ήταν σαν να τον έβαλε μπροστά στον δρόμο αυτών των παιδιών να προκαλέσει αυτό το χάος. Τη χαοτική ενέργεια. Γιατί μιλάμε τώρα για χαοτική ενέργεια εκεί μέσα. Το οποίο δεν επηρεάζει πια το σπίτι των παιδιών, επηρεάζει όλη τη γειτονιά. Γιατί μην ξεχνάμε ότι τα τζιν είναι με φατριές. Όχι. Κύκνο μου, όχι. Έναν παπά, όχι. Τίποτα. Η ενέργεια κάλεσε... Όχι όλα τα τζιν. Σωστό το τι. Ναι, όποιος πιστεύει ότι αυτά είναι ιστορίες για αγρίους, κακώς βρίσκεται εδώ. Σωστά. Έχουν ανοίξει the door. Οι ευχές του Αγίου Κυπριανού είναι αποτελεσματικές για γλωσσοφαγιά και μαγεία. Ναι, αν πιστεύεις ότι ο Άγιος Κυπριανός ήταν, μην ξεχνάμε, ήταν ένας από τους πιο δυνατούς μάγους. Τα τζιν δεν υφίσταται στον χριστιανισμό. Και ο παπάς τα γελάει. Μπράβο, σωστά Ερίδανε μου. Και ναι, τα τζιν έχουν ελεύθερη βούληση, σωστά Ενές. Πόσο χαίρομαι που τα βλέπω αυτά που τα γράφετε. Αλήθεια χαίρομαι. Τώρα την πληρώνει και η γειτονιά. Για τη γλωσσοφαγιά την προτείνω. Τι προτείνω για τη γλωσσοφαγιά. Δεν θα σου πω να βάλεις ματάκια και μπλε και εκείνο και τ' άλλο. Και σκόρδα και αυτό και εκείνο και τ' άλλο. Θα σου προτείνω για τη γλωσσοφαγιά, για να μην σε ακουμπάει καθόλου. Θα κάνεις αυτό που πιστεύεις εσύ ότι μπορεί να σε προστατεύσει. Αν αυτό είναι προσευχή, κάνε προσευχή. Αν αυτό είναι κάποια ευχή που πρέπει να διαβάσεις, διάβασε μια ευχή.
Αν είναι το Αγίου Κυπριανού που θες να διαβάσεις, διάβασε το Αγίου Κυπριανού. Εγώ για τη γλωσσοφαγιά και την αρνητικότητα, για μένα είναι δηλαδή, πριν βγω από το σπίτι μου, εγώ είμαι πιο πολύ του εναλλακτικού και πιο πολύ του New Age, για να σας να καταλάβεις. Εγώ θα φέρω άσπρο φως από το σύμπαν, θα βγάλω το παπούτσι μου, θα γιωθώ στον κήπο μου, θα φέρω άσπρο φως από το σύμπαν, τι πιο καθαρό από αυτό, να διαπεράσει, να με καθαρίσει, να με γιώσει. Μετά θα φέρω μπλε φως, που το μπλε φως από το σύμπαν αντιπροσωπεύει τον ουρανό, το θεϊκό και είναι η απόλυτη προστασία. Και θα το βάλω γύρω μου. Και μετά χρυσό, γιατί το χρυσό το βρίσκεις παντού σαν ασπίδα, γιατί αν δεις όλες τις εικόνες των Αγίων, και στα ελληνικά και στα αγγλικά, στους Ορθόδοξους και στις Καθολικές Ευαγγελιστές, ό,τι θες να το πεις, έχουν χρυσό γύρω τους. Ενέργεια χρυσή, άβρα χρυσή, χρυσό φωτοστέφανο. Το χρυσό είναι η απόλυτη ασπίδα. Άρα έχουμε άσπρο για αγίωση και καθαρισμό, μπλε για προστασία, χρυσό για ασπίδα. Τίποτα δεν σε διαπερνάει. Όταν το σκέφτεσαι όμως και λες, όχ, πω θα βγω και θα με γλωσσοφάνε και εκείνο και τ' άλλο, είναι σαν να το φέρνεις εσύ πάνω σου. Σαν να λες, εδώ είμαι ανοιχτή, ελάτε. Όταν δεν το σκέφτεσαι, τίποτα. Μπορεί να παντρεύονται άλλα άτομα, δεν είναι σαν πνεύματα. Όχι. Δεν είναι όλα σαν πνεύματα. Διάβασε ένση, αν μπεις θα διαβάσεις. Αν πρέπει να έχεις προστασία για να κάνεις καθαρισμό. Τι εννοείς προστασία? Σου είδωσα ένα είδος προστασίας. Έτσι. Μπράβο ρε, είδανε, υπάρχουν παντού. Γίνεται ένα τζιν να τρέφεται από άτομο που πίνει ναρκωτικά. Βεβαίως. Βεβαίως. Ασυζητητή. Μα και άκου να σου πω κάτι, δεν είναι μόνο τα τζιν που μπορούν να τραφούν από ένα άτομο. Πες ότι έχουμε ένα άτομο το οποίο έφυγε από ναρκωτικά και έχει εγκλωβιστεί στη γη. Σε ένα συγκεκριμένο χώρο. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις από αυτές τις ψυχές, τις εγκλωβισμένες, να έχουν προσκολήσει σε άτομα που κάνουν ουσίες μόνο και μόνο για να τραφούν. Για να νιώσουν ξανά την αίσθηση όταν ήταν ζωντανοί και κάνουν τις ουσίες τους. Το ξέρω από πρώτο χέρι. Ακριβώς, ακριβώς. Ενεργειακή. Καλησπέρα Paranormal Chaos. Κοίτα, θα σου πω κάτι Εύα μου. Ενεργοποιήθηκε, θα σου πω. Όταν ήρθε, αυτός άφησε αυτό που έπρεπε να αφήσει. Ο Αφγανός άφησε το κόκκινο, το χαρτί με το όνομα. Συνήθως σε κόκκινα τα γράφουν οι Άραβες όταν θέλουν να ενεργοποιήσουν κάτι. Συνήθως το κόκκινο είναι το ενεργοποιητικό που λέμε, ενεργοποιεί. Όχι μόνο οι Άραβες, παγκόσμιο αυτό. Λοιπόν, το αφήσανε. Πήρε τηλέφωνο, και κακώς πήρε τηλέφωνο, το σήκωσε ο Άραβας, του μίλησε στα αραβικά, που το παιδάκι δεν ξέρει τώρα τι του είπε. Ενεργοποίησε εκείνη την ώρα. Και τα ενεργοποίησε και ξεκινήσαν τα φαινόμενα, η τσακωμή, τα φώτα να αναφοσβήνουνε, ο κακός χαμός. Αυτό ήταν η ενεργοποίηση. Μπορείς να ενεργοποιήσεις και από το τηλέφωνο, παιδιά. Πήρε τηλέφωνο, ενεργοποίησε, είπε τα λόγια που έπρεπε να πει, έφερε το source που λέμε μέσα στο σπίτι, το άφησε εκεί, την ενέργειά του, το έφερε μαζί του, το κουβάλισε, το έφερε μαζί του επίτηδες, το άφησε εκεί πέρα, άφησε το τηλέφωνο, πήρε τηλέφωνο ο άλλος, ενεργοποιήθηκε. Αυτό που έπρεπε να ενεργοποιηθεί, τσακ, γίνονται όλα τώρα. Ναι, με οραματισμό. Περνάμε το λευκό και το μπλε και το χρυσό, άντζελ μου. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι κάθεσαι έτσι, βγάζεις τα παπούτσια σου, πώς να κάτσεις καθιστή, να βγάλεις τα παπούτσια σου και να φανταστείς ένα άσπρο φως, να έρχεται από το σύμπαν, να περνάει διαμέσου εσού, να βγαίνει σε όλο σου το σώμα,
να τον νιώθεις να πηγαίνει γύρω από το πεδίο σου και να γιώνεσαι. Το ίδιο και με το μπλε. Να τον νιώθεις να έρχεται και φαντάσου το μπλε σαν πανοπλία. Έρχεται σαν πανοπλία, σε σκεπάζει παντού, χέρια, πόδια, είναι η παναπλία σου, είναι η προστασία σου. Και μετά ένα χρυσό φως από το σύμπαν πάλι, το οραματίζεις ότι έρχεται και είναι σαν κουκούλι, σαν αυγό. Αυτή είναι η απόλυτη ασπίδα σου. Πρωί βράδυ, δεν θες τίποτα άλλο. Σωστά. Αυτό που λέει ο Στέλιος. Η χρήση κάθε τοξικής ουσίας ανοίγει τρύπες στην άβρα μας και μπορεί να προσκοληθεί αν δείτε έναν άνθρωπο. Αν μπορείτε να δείτε την άβρα του όταν κάνει ουσίες ή όταν πίνει αλκοόλ. Το spirit που το λένε στα αγγλικά πνεύμα, υνοπνευματώδη, ίνος πνευματώδη, πνεύμα. Και spirits που τα λένε στα αγγλικά δεν το λένε για πλάκα. Όταν πίνεις πάρα πολύ, κάνεις blackout. Πόσοι έχουμε κάνει blackout από το ποτό? Εγώ ξέρω ότι έχω κάνει. Έτσι. Στα νιάτα μου γιατί τώρα. Λοιπόν, έχουμε κάνει blackout από το ποτό και δεν θυμόμαστε τίποτα. Γιατί εκείνη την ώρα είναι ακατοίκητο το σώμα μας. Έχει φύγει η ψυχή. Και έχει έρθει κάτι άλλο. Και όταν λέω κάτι άλλο δεν σημαίνει ότι είναι δαιμονικό, τζιν και τέτοια. Μπορεί να είναι κάποια ψυχή που θέλει να τραφεί, να πάρει ενέργεια. Είναι και αυτά ψυχικά βαμπύρ, οι ψυχές που είναι εγκλωβισμένες στη γη. Όταν πίνουμε πάρα πολύ, έτσι, το εθερικό μας σώμα με το κανονικό μας σώμα ξεκολλάει. Δεν μπορεί να συνδεθεί, γι' αυτό παθαίνουμε και το blackout. Λοιπόν, όταν κάνουμε ουσίες, ανοίγουμε τρύπα στην άβρα μας. Τρύπες, όχι απλά τρύπα, τρυπάρες. Γίνεται, τις βλέπεις, μπορείς να τις δεις. Κάποιος μπορεί να δει άβρα ενός ανθρώπου, μπορεί να τις δει. Και όταν αρχίζει και αλλοιώνεται, αρχίζει και γκριζάρει αυτό το σημείο. Όπως όταν γκριζάρει, όταν κάποιος είναι άρρωστος, με την κακιά αρρώστια. Ναι, κοίτα. Θα σου πω κάτι, Κωνσταντίνε μου. Επειδή το αλάτι είναι λίγο ακριβό και δεν μπορείς να κάνεις κάθε μέρα κύκλο με αλάτι και να κάθεσαι μέσα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Μπορείς να το οραματιστείς το κύκλο. Ή μπορεί να το κάνεις με το δάχτυλό σου το κύκλο. Τι ζώδιο είμαι? Υδροχόος με οροσκόπο δίδυμο. Φιλάκια Ραφαέλα μου. Άφησε το κλειδί. Μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο ρε Νίκ. Μπράβο, σωστά. Κάτσε γιατί είμαι στα 18 μηνύματα, περίμενα. Λοιπόν, για προστασία βοηθάει και ο μαύρος αχάτης. Μπράβο. Ο μαύρος αχάτης είναι και αυτός ενισχυτής. Πώς είναι ο άσπρος ο χαλαζίας? Ο μαύρος αχάτης είναι ο απόλυτος ενισχυτής για τη γείωση. Κόκκινο ή άσπη, αν θες να κάνεις πλέγμα. Και η νοικοτήνη προκαλεί τρύπα? Όχι. Πώς μπορούμε να εξασκηθούμε να βλέπουμε μαύρες? Λοιπόν, πολύ απλά. Ξεκινάς από το χέρι σου. Είσαι στο σκοτάδι, έχεις ένα μηδαμινό φως, ένα κεράκι και αρχίζεις και κοιτάς ανάμεσα στα χέρια σου για να δεις την άβρα σου. Ή το χέρι σου, όλο. Με ένα πολύ μηδαμινό φως και αρχίζεις και βλέπεις το εθερικό πρώτα, το άσπρο, το πρώτο στρώμα και αρχίζεις μετά και βλέπεις και χρώματα. Ναι. Τα τζιν, τι χαρακτηριστικά, πώς μπορεί να είναι ένας πρόσωπος να το καταλάβει. Όταν σου λέω έρημο ότι ένα τζιν μπορεί να ζήσει και ανάμεσά μας, μπορεί να έχουν και δικά μας χαρακτηριστικά. Ακριβώς. Μπράβο, Εύα μου. Με κεράκι, μπράβο είδαμε αυτό. Είναι εύκολο. Λοιπόν, σε 10 λεπτάκια θα σας κλείσω κι εγώ, γιατί έχουμε και αύριο live, με θεματικό.
Αλλά αυτό θα γίνει στο Oracle Whispers TikTok και θα ανέβει και θα γίνει και στο YouTube συγχρόνως και στο Oracle Whispers που θα μιλήσουμε για κάτι θεματικό. Τι ώρα αύριο? Αύριο 10 η ώρα. Γιατί? Τι θέμα έχουμε αύριο? Γιατί επειδή τα παιδιά μας από την Κύπρο, τα αγαπημένα μας παιδιά, ο Νίκος με το σοφάκι, κάνουν την πρεμιέρα τους την Παρασκευές 8 και 20, εμείς κάνουμε το δικό μας στις 10 η ώρα. Για να μπορούμε να παρακολουθούμε και εμείς τα παιδιά, να μας βλέπουν και τα παιδιά, να είμαστε και οι δύο όσο μπορούμε στο αλουνού τα live. Λοιπόν, τι θέμα έχουμε αύριο? Σελήνη, δεν ξέρω. Ειρηνανέ μου, σε ευχαριστώ. Και ανυπομονώ να σε δω από κοντά όταν κατέβουμε Πάτρα με το Στελάκο. Ναι, με την υπνοθεραπεία μπορούμε να το δούμε αυτό. Λοιπόν, και εσύ, Ειρηνανέ μου, είσαι καταπληκτικός άνθρωπος, καταπληκτική ενέργεια. Λοιπόν, κάτι θα σκεφτεί το σύμπαν. Να σας πω για Ανουνάκη και μαγεία. Ανουνάκη, ή το ένα ή το άλλο, κοπελιά, ή για τους Ανουνάκη ή για τη μαγεία. Τι θέλεις να σου πω? Τι να πω, τι να πιάσω? Να πιάσω για τη μαγεία? Ωραία, ωραίο αυτό. Αύριο μπορούμε να πιάσουμε ένα θέμα, μου βάζεις δύσκολα, γιατί θα πρέπει να διαβάσω, και να πιάσουμε όλες τις μαγείες ανά τον κόσμο. Φουντού, Σανταρία, Γιαρούμπα, κέλτικη μαγεία, ελληνική αρχαία μαγεία, γιατί κάναν και οι αρχαίοι Έλληνες, τα καταδέσματα. Πρώτα τα κάναμε εμείς και μετά όλες οι άλλες οι φυλές. Να τα λέμε και αυτά. Τσιγκάνικη μαγεία. Ναι. Ωραία, ωραία. Έχω να κάνω δυνατό λαϊβάκι αύριο. Ναι, δε μου, αύριο θα κάνουμε τη θεματική περί μαγείας ανά τον κόσμο. Θα είναι και ο Στέλιος στο Oracle Whispers, στο κανάλι Oracle Whispers και στο TikTok του Oracle Whispers, όχι εδώ. Την Πέμπτη, δηλαδή, κάθε Πέμπτη θα κάνω εγώ εδώ για διάφορα τέτοια θέματα και να σας απαντάω στις ερωτήσεις σας που έχετε. Θα ανεβάζω, δηλαδή όποιος θέλει, για να το πάρουμε λίγο από την αρχή, όποιος θέλει μου στέλνει τις βιωματικές του ιστορίες ή ό,τι έχει περάσει, είτε μέσω εδώ στο TikTok ή αν πάτε στο προφίλ μου στο TikTok εδώ στο Oracle Whispers, μπορείτε να βρείτε και το email, πατάτε πάνω στο email και μου στέλνετε τις ιστορίες σας. Τις διαβάζω ανώνυμα και σας εξηγώ τι σημαίνει το κάθε τι. Αυτό θα είναι το live της Πέμπτης, το οποίο θα μιλάμε και για διάφορα άλλα πράγματα πάνω στο παραφυσικό, στο μεταφυσικό, στο αποκρυφιστικό, τέτοια πράγματα. Ερωτήσεις, απαντήσεις. Λοιπόν, αυτά για την Πέμπτη και θα είναι 10 με 12, όσο μας παίρνει δηλαδή. Τις Παρασκευές στο Oracle Whispers TikTok και στο Oracle Whispers το κανάλι στο YouTube θα είναι οι θεματικές μας που κάνουμε, όπως θα κάνουμε αύριο για τη μαγεία ανά τον κόσμο, που την κάνουμε μαζί με το Στέλιο. Λοιπόν, Σαββάτα συνήθως πηγαίνουμε για έρευνες, Κυριακές ανεβαίνουν οι έρευνες μας πρεμιέρα στο YouTube. Στο TikTok δεν γίνεται να ανέβουν και ανεβαίνουν στο YouTube. Θα προσπαθήσω από εδώ, από το Κάθριν Σορίλος, να κάνω συντοχρόνως και στο YouTube, στο κανάλι μου στο YouTube, στο Oracle Whispers, να τα βλέπετε αυτά εδώ, να φτιάξω ένα playlist για αυτά εδώ που ανεβάζω κάθε Πέμπτη. Λοιπόν, πάμε να δω. Και σε σένα κύκνο με ένα όμορφο βράδυ. Θα με ξαναδείς. Αμάν μωρέ Στέλιο, αμάν. Εσύ Ανουνάκη, Εύα. Εντάξει, Ανουνάκη την άλλη εβδομάδα. Μάγια. Μάγια. Να κοίτα να μου. Και εσύ κύκνο μου, και εσύ. Ναι, και Αιγυπτιακή μαγεία. Μπράβο ρε Ενές, μπράβο ρε Νικολάκη, το ξέχασα. Κουμπάντα. Yes. I'm gonna talk Dr. Kenneth tomorrow. Every Friday, Stelios, we do
we do a show that we talk about different metaphysical, abnormal, paranormal stuff from around the world. And tomorrow we're going to grab the subject of magic from around the world, different kinds of magic. So I'm going to, Umbanda, Kumbanda, thank you, because I can't remember them all. Μάρκο μου, ναι, να με ρωτήσω τι θέλεις. Καμπάλα, μπράβο, καλό και ευλογημένο. Ο Μορφέας είσαι. Η καμπάλα είναι μαγεία. Θα το πιάσουμε και αυτό το θέμα. Γνωρίζω εδώ που κρατάνε σχέσεις τη δεύτερη φορά που έδωσαν ένα. Έστειλα Instagram. Μπράβο ρε Angel. Πού τα στέλνετε? Τα στέλνετε στο... Κάτσε να το γράψω. Μπορώ να γράψω? Κάτσε, περίμενε. Μπορώ να γράψω εγώ τώρα? Εδώ? Όχι. Είναι Oracle Whispers 2020 ή στο K-Σορίλος, στα αγγλικά K-Σορίλος, όχι το κάθε Σορίλος, K-Σορίλος, K-Σορίλος, μία λέξη, στα αγγλικά, @gmail.com. Όπου θέλετε να στέλνετε. Λάρα μου, γλυκιά μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, Λάρα μου. Το έχω το Whispers, απλά θα είμαι στην Ελένη αύριο. Οκ, αγάπη μου. Μεταγιών διαβασμένο από ιερέα Βουντού και το πήρα. Μπορεί να είναι κάτι καλό? Αυτό πρέπει να το συζητήσουμε. Λοιπόν. Τα σκάλα αυτό το δόλιο, το λογαριασμό ακόμα τον περιμένω. Αχ, κάτσε να το γράψω. Μπράβο ρε Στελάκι μου. Μπράβο, αλλά το θέμα μου δεν σου άρεσε. Ποιο θέμα σου, αγάπη μου? Μορφέας. Μορφέας. Δύσκολα μου βάζει για το Μορφέα. Θα τον κάνουμε το Μορφέα άλλη φορά, αγάπη μου. Όλοι θέλουν μαγεία αύριο. Λοιπόν, αυτό είναι. Λοιπόν, σας έστειλα και το email. Αυτό το δόλιο, το λογαριάζω, το διαλογισμό θα στο στείλω, κόρη μου, θα στο στείλω. Θα πω και για τα βουντουχούντου. Ωραία. Remind me, please. I'll take a break from studying. I love religious anthropology. I will. I'll send you a message later on, honey. Λοιπόν, αγάπες μου, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Τα λέμε και αύριο στο Oracle Whispers. Θα δείτε και NS στις 8 και 20 αύριο. NS, δεν τους χάνουμε. Night Souls Paranormal from Cyprus. Την Παρασκευή έχουν την πρεμιέρα τους και στο TikTok και στο YouTube. Μετά πρεμιέρα Oracle Whispers και στο κανάλι εδώ και στο TikTok και στο YouTube. Αύριο Παρασκευή. Κυριακές πρεμιέρες. Τετάρτες κάνουν και τα paranormal φαμίλια, κάνουν τα παιδιά το δικό τους το Spooky Wednesdays. Μην το χάσετε και αυτό. Λοιπόν, αγάπες μου, φιλάκια πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε αύριο. Καλή νύχτα, καλό ξημέρωμα.